Λοιπόν, καλησπέρα σας και από μένα. Καταρχήν, ώρα για ευχαριστίες. Να ευχαριστήσω τον καθηγητή τον κύριο Λυρίδη, τον καθηγητή τον κύριο Παπαϊωάννου για την πολύ αυτή τιμητική για μένα πρόσκληση. Ιδιαίτερες ευχαριστίες σε όλους τους συναδέλφους που συνεργάστηκαν και που θα έχω τη χαρά να σας παρουσιάσω έναν. Ιδιαίτερες ευχαριστίες στον χρόνια δάσκαλο, τον κύριο Σκαρατάβου και διευθυντή του τμήματος στο οποίο εργάζομαι, που δέχτηκε να παρουσιάσουμε ένα περιστατικό που ήρθε στο τμήμα του. Θα μιλήσουμε για ένα θέμα το οποίο όλοι μας θεωρητικά, όσοι ασχολούμαστε με τον χώρο των μεταβολικών παθήσεων των αστών, γνωρίζουν. Προσπαθήσαμε να σας το παρουσιάσουμε χωρίς να κάνουμε καμία μετατροπή ως προς την παρουσίαση κλινικά του περιστατικού. Και κατά τη διάρκεια της παρουσίασης πιστεύω ότι θα δημιουργηθούν απορίες, πιστεύω ότι θα δημιουργηθούν σκέψεις προς συζήτηση, θα ήθελα να το ενθαρρύνω. Να καλέσω χωρίς άλλη καθυστέρηση τον αγαπητό συνάδελφο και φίλο του κύριο Γιώργο Μιμίδη, ο οποίος είναι ειδικευόμενος στην πρώτη πανεπιστημιακή ορθοπαιδική κλινική στο νοσοκομείο Αττικών, ο οποίος έχει το ωραίο ρόλο να μας δείξει αυτό το περιστατικό. Καλησπέρα και από μένα. Σας ευχαριστώ πολύ για την τιμή που μου δόθηκε να είμαι εδώ πέρα. Θα παρουσιάσουμε ένα πολύ ενδιαφέρον περιστατικό. Πρόκειται για μια γυναίκα 33 ετών, η οποία απευθύνθηκε στη μονάδα μεταβολισμού των οστών της πρώτης πανεπιστημιακής κλινικής στο νοσοκομείο Αττικών, λόγω πολλαπλών καταγμάτων εξαρσότητας. Λοιπόν, πρόκειται για μια γυναίκα η οποία γεννήθηκε το 1974, η οποία αναφέρει μια συγγενής εξαδαχτυλίου του αριστερού άκρου ποδός, η οποία υποβλήθηκε σε μια αφαίρεση του δαχτύλου σε ηλικία 1 έτους. Αναφέρει μια φυσιολογική παιδική και εφηβική ηλικία, ενώ από το κληρονομικό ιστορικό δεν αναφέρει κάποιο πρόβλημα τόσο στους γονείς όσο και στα αδέρφια σχετικά με κατάγματα, καθώς επίσης και με κακοήθειες. Αναφέρει μια ήπια σχολίωση μετά το τέλος της ανάπτυξης, η οποία ήταν περίπου 10 μοίρες, ενώ σε ηλικία 20 ετών είχε ύψος 1,65 και βάρος 55 κιλά. Είναι καπνίστρια, αναφέρει μια φυσιολογική κινητικότητα χωρίς όμως να ασκείται, ενώ αναφέρει μια σχετικά χαμηλή πρόσληψη ασβεστίου της τάξης των 600 mg σε ηλικία 20 ετών. Σε ηλικία 21 ετών, η ασθενής αναφέρει πτώση από ένα σκαλοπάτι 20 εκατοστών, δηλαδή χαμηλής βίας πτώση, και ένα κάταγμα κάτω από του δεξιού μυριαίου. Βλέπουμε εδώ την ακτινογραφία, δεν είναι βέβαια η ακτινογραφία της κάρπωσης, δυστυχώς δεν μπορούσαμε να τη βρούμε, όπου βλέπουμε την περιοχή του κατάγματος εδώ πέρα, για το οποίο ο ασθενής υποβλήθηκε σε ανοιχτή ανάταξη και εσωτερική οστεοσύνθεση, και εδώ πέρα βλέπουμε ότι υπάρχει υπόρρωση του κατάγματος. 2 χρόνια μετά το χειρουργείο αυτό, το 1997 δηλαδή, σε ηλικία 23 ετών, βλέπουμε ότι το κάταγμα έχει υπορωθεί, οπότε όπως είναι λογικό έγινε αφαίρεση των υλικών της οστεοσύνθεσης. Μετά την αφαίρεση των υλικών αυτών, δίνεται στην ασθενή οδηγίες για άσκηση, ενώ 3 μήνες μετά από το χειρουργείο αυτό, κατά τη διάρκεια μιας μακριάς πεζοπορίας, μας ανέφερε ότι υπέστη ένα ρογμώδες κάταγμα στην περιοχή της λεκάνης. Οι γιατροί της συστήνουν κλινοσαδισμό για περίοδο 7 ημερών, ενώ η ασθενή στην ίδια περίπου περίοδο αναφέρει και πλευροδυνία, καθώς και άλπες δεξιού μυριαίου. Ως εκ τούτου και λόγω του κατάγματος αυτός της λεκάνης, καθώς και αυτών των διάχυτων σκελετικών άλγων, η ασθενής υποβάλλεται σε ένα σπιθυρογράφημα, όπου βλέπουμε αυξημένη πρόσληψη του αντιφαρμάκου τόσο σε κάποιες πλευρές όσο και στην θωρακική μοίρα της σπονδυλικής στήλης, ενώ ιδιαίτερο ενδιαφέρον παρουσιάζει μια αυξημένη πρόσληψη στην διάφυση του δεξιού μυριαίου, καθώς επίσης και στην διατροχατήρια περιοχή του αριστερού μυριαίου. Η ασθενής υποβάλλεται και σε εργαστηριακό έλεγχο, από το οποίο βλέπουμε φυσιολογικές τιμές ασβεστίου, φωσφόρου και κρεατινίνης, έναν αιματοκρίτη στο 38 με αιμοσφαιρίνη στο 12,5, 6.000 λευκά και 190.000 αιμοπετάλια φυσιολογικές δηλαδή τιμές. Η ταχύτητα καθίσεως ερυθρών είναι στο 8, ενώ φυσιολογική είναι και η ηλεκτροφόρηση λευκομάτι. Όσον αφορά τώρα την 25 υδροξιβιταμίνη D, βλέπουμε μια τιμή στο 18 νανογραμμ, δηλαδή μια ήπια ανεπάρκεια. Παρά τα αυτά, η 1,25 υδροξιβιταμίνη D, η ενεργής δηλαδή μορφή, είναι φυσιολογική. Η αλκαλική φωσφατάση είναι φυσιολογική, ενώ το κλάσμα ασβεστίου προς κρεατινίνης, το οποίο αποτελεί ένας πρόδρομος δείκτης οστικής απορρόφησης, γιατί μιλάμε το 1997, ήταν ελαφρώς αυξημένος, στο 0,3. Το ασβέστιο, ο φόσφορος και η κρεατινίνη των ούρων 24 ήταν φυσιολογικά. Ενώ οι ασθενείς, στα πλαίσια διερεύνησης του κατάγματος χαμηλής ενέργειας, υποβάλλεται και σε έναν ενδοκρινολογικό έλεγχο, ο οποίος είναι η παραθορμόνη, ο έλεγχος του θηροειδή, προλακτίνη, η
η στραδιόλη, η ολική και η ελεύθερη τεστοστερόνη, καθώς επίσης και η κορτιζόλη ορού, όλες αυτά ήταν φυσιολογικών ορίων. Στη συνέχεια συστήνεται ένας αιματολογικός έλεγχος, ο οποίος γίνεται από αιματολόγο ιατρό και ο οποίος περιλαμβάνει ηλεκτροφόρηση αιμοσφαιρίνης, έλεγχο αίματος από πλακάκι περιφερικού αίματος, καθώς επίσης και στομελική βιοψία από την περιοχή του στέρνου, τα οποία όλα αυτά είναι φυσιολογικά. Επίσης, έχουμε έναν αντιφυσιολογικό ανοσολογικό έλεγχο, ενώ υποβάλλεται και σε αξονικές νομογραφίες θώρακος, καθώς και άνω και κάτω κοιλίας, στα πλαίσια διερεύνησης μιας πιθανής πρωτοπάθειας αιστείας, η οποία όμως είναι φυσιολογικά. Εδώ που αποκτά ενδιαφέρον βλέπουμε ότι γίνεται μια αντέξα στην περιοχή του δεξιού ισχύου, και η οποία έχουμε ένα Z-score στο μείον 4,16, δηλαδή μια τιμή χαμηλή για την ηλικία της. Ενώ στην περιοχή της σπονδυλικής στήλης και συγκεκριμένα στο L2-L4 βλέπουμε ένα Z-score στο μείον 3,81. Ως εκ τούτου και με βάση τις τιμές αυτές γίνεται μια διάγνωση της ιδιοπαθής νεανικής οστεοπόρωσης και οι ασθενείς και γίνεται μια εξαγωγή με αλενδρονάτη 10 mg τη μέρα και συμπληρωμάτων ασβεστίου και βιταμίνης D, συγκεκριμένα 1000 mg ασβεστίου D και 800 mg ερωτικός μονάδες χολικαλσιφερόλης. Αυτό το 1997. Τον επόμενο χρόνο η ασθενής αρχίζει να παραπονιέται για μια προοδευτική έναρξη άλκου στην περιοχή του δεξιού μυρού. Γίνεται ένας ακνολογικός έλεγχος και παρατηρούμε αυτό το έβριμα. Βλέπουμε μια λύση του έξω φλοιού στην περιοχή της μεσότητας της διάφυσης του δεξιού μυριαίου και μια υποπεριοστική αντίδραση από την περιοχή του έσω φλοιού. Και άμα θυμόμαστε το σπιθυρογράφημα, θα δούμε ότι είναι στην περιοχή το οποίο προσλάμβανε θετικά πριν από ένα χρόνο. Έχουμε σταδιακή επιδείνωση του άλκους στη διάρκεια του έτους και στο επόμενο, οπότε στην ασθενή δίνεται μια σύσταση για πάτηση με μερική φόρτιση. Παρ' όλα αυτά όμως, παρατηρούμε ότι στη διάρκεια του έτους η ασθενής συμβαίνει ένα κάταγμα στην περιοχή αυτή. Το οποίο αντιμετωπίστηκε χειρουργικά, έγινε μια, όπως βλέπουμε εδώ, ενδομυελική ήλωση στην περιοχή του μυριαίου και οι ασθενείς, όπως είπαμε, λάμβανε αλενδρονάτη. Έγινε διακοπή της αλενδρονάτης του χειρουργείου, η ασθενή συνέχισε να λαμβάνει το ασβέστιο και τη βιταμίνη D, ενώ αναφέρεται και μια λήψη ενός σωστικού τεμαχίου διαχειρητικά για ιστολογική εξέταση, όπου η ασθενής ενημερώθηκε προφορικά, χωρίς να έχει κάποιο γραπτό πόρισμα, μετά από ένα μήνα ότι δεν ανεβρέθηκε κάποια κακοήθεια στο σκεύασμα αυτό. Το 2001, 2 χρόνια δηλαδή μετά, η ασθενής παρουσιάζει ένα επεισόδιο σφιαλγίας, υποβάλλεται σε ακτινολογικό έλεγχο λόγω του ιστορικού της και τελικά βλέπουμε αποδίδεται το έβριμα αυτό σε μια κύλη small στο επίπεδο του όμικρον 4 σπονδύλου, χωρίς να γίνει κάτι περαιτέρω. Τα 2 επόμενα χρόνια, από το 2001 δηλαδή μέχρι το 2003, η ασθενής αναφέρει περιστασιακά λήψη αλενδρονάτης, καθώς και συμπληρωμάτων ασβεστίου και βιταμίνης D για διάστημα μηνών, τα οποία έκανε διακοπή μόνη της με δική της θέληση. Ενώ αναφέρεται φυσιολογική κινητικότητα, αλλά γενικά η ασθενής αποφεύγει την καταπώνηση και την άσκηση. Το 2003 υποβάλλεται και σε μια νέα μέτρηση οστικής πυκνότητας, όπου βλέπουμε ένα Z-score στο μείον 3,3, βλέπουμε δηλαδή παραμένει χαμηλό για την χαμηλή οστική πυκνότητα για την ηλικία της, παρά τα αυτά είναι βελτιωμένη σε σχέση με την προηγούμενη τιμή της, η οποία ήταν, να θυμάσαι καλά, μείον 3,8. Το 2003 τώρα, επίσης, η ασθενής πέφτει από μια σκάλα που είναι ύψος περίπου στα 2 μέτρα και υπέστη ένα κάταγμα διάφυσης δεξιάς μνήμης, το οποίο βλέπουμε εδώ αντιμετωπίστηκε με ανοιχτή ανάπτυξη και εσωτερική οστεοσύνδεση με μια πλάκα και πίδες. Ένα υποτροχαδίριο κάταγμα στην περιοχή του αριστερού μυριαίου, το οποίο στο παλιό, αν θυμάστε, σπιθυρογράφημα προσλάμβανε σε αυτήν εδώ την περιοχή, το οποίο αντιμετωπίστηκε με μια ενδομυελική ήλωση τύπου short gamma nail. Ενώ υπέστη και ένα κάταγμα αριστερής βιοχαρτικής, το οποίο αντιμετωπίστηκε συντηρητικά με τοποθέτηση γύψου. Επίσης, αναφέρει ασθενής ότι έγινε λήψη οστικού τεμαχίου διαχειρητικά, η οποία η ιστολογική εξέταση ανέφερε χωρίς αξιόπιστες μικροσκοπικές αλλοιώσεις. Μόνο αυτό, τίποτα άλλο. Τώρα, το 2004, η ασθενής αναφέρει επίπεδο αρχιαλγίας, για το οποίο υποβάλλεται σε ακτινολογικό έλεγχο. Και βλέπουμε πολλαπλά κατάγματα στην τραγική μοίρα σπονδυλικής στήλης. Συγκεκριμένα, άμα δείτε, βλέπουμε στο θ6 μια αμφίγυλη παραμόρφωση του σπονδύλου. Βλέπουμε εδώ μια σφινοειδή παραμόρφωση στο θ8, καθώς επίσης και μια απώλεια ύψους στο θ9 σπόνδυλο. Πολλαπλά δηλαδή κατάγματα, χωρίς η ασθενής να έχει μια πτώση. Παρόλα όλα αυτά τα κατάγματα που έχει η ασθενής, η θεράπων ιατρός αποφασίζει να αφαιρέσει
τον ενδομυελικό ύλο που είχε τοποθετήσει λόγω του υποχρεωτικού κατάγματος, ένα χρόνο μετά την τοποθέτησή τους. Εδώ βλέπουμε την ακτινογραφία πριν και μετά την αφαίρεση των υλικών. Και φτάνουμε στον τέλος του 2007, οπότε και ασθενής έρχεται στην κλινική μας, λόγω ότι ακόμα δεν έχει βγάλει κάποια άκρη σχετικά με τα κατάγματα αυτά. Η ασθενής από το 2003 και μετά δεν έχει πάρει κάποια αγωγή, ούτε καν ανασβέστιο και βιταμίνη D. Από τις εξετάσεις παρατηρούμε μια φυσιολογική κρεατινίνη, η αλκαλική φωσφατάση, καθώς επίσης και η οστική αλκαλική φωσφατάση βλέπουμε ότι είναι αυξημένες. Η οστοκρασίνη από την άλλη είναι εντός φυσιολογικών ορίων. Βλέπουμε ότι η ασθενής έχει μια έλλειψη της βιταμίνης D στα 10 νανογράμμ, ενώ το ασβέστιο είναι σχετικά χαμηλό, το ιονισμένο είναι φυσιολογικό, ενώ παραδόξως η παραθορμόνη είναι φυσιολογική. Επίσης, οι δείκτες οστικής απορρόφησης, το NTX και το CTX, είναι ελαφρώς αυξημένοι. Η ασθενής αρχικά αντιμετωπίζεται ως επιέλλειψης βιταμίνης D και λαμβάνει συμπληρώματα ενδομυϊκής εργοκαλσιφερόλης, 800 μονάδες κόλεκαλσιφερόλης και 1000 μιλιγκράμμα ασβεστίου, καθώς επίσης και 0,25 μικρογράμμ καλσιτριόλης. Και στη συνέχεια, μετά από κάποιους μήνες, υποβάλλεται σε συμπληρωματικό έλεγχο, στον οποίο βλέπουμε μια φυσιολογική γενική αίματος με αρνητικούς δείκτες λεκμονής. Οι ηλεκτροφόρες λευκομάτων, όπως και στην παλιά, ήταν φυσιολογικές, ενώ δεν ανεβρέτησαν και παραπρωτεΐνες. Η αλκαλική φωσφατάση μετά από τη θεραπεία αυτή με την βιταμίνη D βλέπουμε ότι είναι στα φυσιολογικά πλαίσια. Βλέπουμε ότι έχουμε μια άνοδο της 25 υδρόξι βιταμίνης D, η οποία τώρα απλώς εμφανίζει μια ήπια ανεπάρκεια. Η παραθρομόνη παραμένει σταθερή στο 30 με 29, όπως είναι εδώ πέρα. Ενώ το σημαντικό είναι ότι βλέπουμε ότι οι δείκτες οστικής απορρόφησης εμφανίζουν μια πολύ μικρή πτώση και παραμένουν στα ανώτερα φυσιολογικά επίπεδα. Το οστικό κλάσμα της αλκαλικής φωσφατάσης είναι φυσιολογικό, ενώ έχουμε και μια άνοδο του ασβεστίου από 8,6 στο 9,1. Η οστοκρασίνη έπεσε και από το 26 έχει πάει στο 11, ενώ από τον έλεγχο του θηροειδής και από τον υπόλοιπο ενδοκρινολογικό έλεγχο δεν αναπτύσσεται κάποιο παθολογικό έλλειμμα. Γίνεται επίσης πάλι νέος σωματολογικός έλεγχος, ο οποίος περιλάμβανε πλακάκι, όχι ισομιλική βιοψία αυτή τη φορά, ο οποίος και αυτός ήταν φυσιολογικός, ενώ κατά την κλινική εξέταση παρατηρείται ένα ύψος 1,50 εκατοστά στην ασθενή. Δηλαδή μια απώλεια 14 ετών από το ύψος της που είχε στα ηλικία των 20. Επίσης, η ασθενής παρουσιάζει μια κύφωση, η οποία αποδίδεται στα σπονδυλικά κατάγματα που έχει, στη θωρακική μοίρα της σπονδυλικής στήλης, ενώ ελέγχεται πάλι και η σκολίωση που είχε, ίσως ελαφρώς αυξημένη σε σχέση με την προηγούμενη τιμή που ήταν 10 μοίρες. Ενώ τέλος και πολύ σημαντικό, η ασθενής παραπονιέται για διάχυτα σκελετικά άλγη. Υποβάλλεται σε νέα μέτρηση οστικής πυκνότητας, η οποία το Z-score παραμένει στο μείον 3,3, δηλαδή παραμένει σταθερό σε σχέση με την τιμή που είχε πριν από 5 χρόνια. Και είναι σημαντικό παρόλο που η ασθενής δεν έχει λάβει κάποια θεραπεία στο διάστημα αυτό. Εδώ πέρα βλέπουμε την ποσοτική εξωτική τομογραφία στην οποία προκλήθηκε η ασθενής. Βλέπουμε εδώ πέρα το σποκώδες, το υποφλοιώδες και το φλοιώδες οστό. Σημαντικό είναι εδώ πέρα στο cortical density, το οποίο είναι 1081 στο υποφλοιώδες και 1179 στο φλοιώδες οστό. Δηλαδή είναι ελαφρώς χαμηλό σε σχέση με το φυσιολογικό, θα ήταν περίπου γύρω στο 1200. Αντίθετα, βλέπουμε το SSI, το οποίο είναι η αντίσταση του οστού στις δυνάμεις κάμψης και στρέψης, να είναι αρκετά μειωμένο. Δηλαδή 587 στο υποφλοιώδες και 1085 στο φλοιώδες οστό. Περίπου για το ύψος του ασθενούς και την ηλικία της θα περιμέναμε μια τιμή γύρω στο 1400 ή λίγο παραπάνω. Επίσης, όσον αφορά το σποκώδες οστό, βλέπουμε ένα trabecular density στο 120, το οποίο είναι αρκετά μειωμένο, αν φανταστούμε ότι οι φυσιολογικές τιμές θα ήταν γύρω στο 220. Η ασθενής, λόγω των διάχυτων σκελετικών αργών που αναφέρει, υποβάλλεται σε νέο στιθυρογράφημα, όπου βλέπουμε πάλι τις αιστείες στα πλευρά, βλέπουμε αυξημένη πρόσληψη στη θωρακική μοίρα σπονδυλικής στήλης, παραπάνω ίσως από το προηγούμενο στιθυρογράφημα που είχε. Βλέπουμε πρόσληψη στην περιοχή του δεξιού αγώνα, στις δύο πηχοκαρπικές. Αν θυμόμαστε καλά, στην αριστερή πηχοκαρπική είχε υποστεί και ένα κάταγμα, ενώ βλέπουμε πολύ σημαντικά αυξημένη πρόσληψη του ραδιοφαρμάκου στην περιοχή της διάφυσης του αριστερού μυρού. Είναι ο μυρός αυτός, ο οποίος είχε υποστεί ένα υποτροχατήριο κάταγμα και το οποίο στη συνέχεια είχε αναφερεθεί τα υλικά που είχε. Και
Κλινικά η ασθενής δεν παρουσιάζει εικόνα φλεγμονώδους αθρίτιδας σε καμία άρθρωση. Επισημάνεται, όπως είπαμε, η εστία πρόσληψη στο αριστερό μυριαίο, άρα η ασθενής αρνείται άλλος. Εντούτοις, δίνεται στην ασθενή οδηγία για αποφυγή φόρτισης και ενημερώνεται για εκείνη το νέο κατάγματος. Της προτείνεται να γίνει βιοψία λαγωνίου και ισομορφομετρία, όμως η ασθενής αρνείται για ψυχολογικούς λόγους και αρνείται κάθε αγωγή πέρα από τις βιταμίνης D και του ασβεστίου. Ο λόγος που το έκανε αυτό, ενώ της είχε προταθεί μια θεραπεία με λιφοσφωνικά, είναι γιατί όταν λάβανε δεντρονάτη, άμα θυμάστε καλά, είχε υποστεί το κάταγμα στην περιοχή του μυρού. Οπότε θεώρησε ότι δεν έχει κάτι να σας προσφέρει η θεραπεία αυτή. Να συμπληρώσω κάτι, κύριε Μιμίδη, ευχαριστώ πάρα πολύ αυτή τη στιγμή. Υπέροχο είναι. Αυτή η ασθενής που βλέπετε δεν είναι ένα φτιαγμένο περιστατικό, είναι μια γυναίκα που υπάρχει. Το μικρό της όνομα είναι αυγή. Αυτός ο άνθρωπος υπάρχει. Επομένως, το να προσπαθήσει κανείς να διευκρινίσει μια αιτιολογία πολλαπλής ευθραυστότητας και μάλιστα στην ηλικία των 21, που ξεκινάει στην ηλικία των 21, είναι ένα σοβαρό ζήτημα. Αυτή η κοπέλα όταν έφτασε σε εμάς το 2007 ήταν απολύτως απογοητευμένη. Της είχαν πει, όχι, δεν τελείωσε, απλώς ήθελα να κάνω μια παρένθεση εδώ, για να πω ότι έχοντας ήδη λάβει λιφοσφωνικά φάρμακα για άλλο χρονικό διάστημα, και αυτό θα δούμε στην πορεία πώς μπορεί να ερμηνευτεί. Και έχοντας ήδη μια διάγνωση νεανικής ιδιοπαθούς ή νεανικής οστεοπόρωσης, στην πραγματικότητα ήταν ένας άνθρωπος που έσπαγε συνέχεια τα οστά της. Όταν λοιπόν ο κ. Σκαντάβος είπε ότι η μόνη λύση εδώ θα ήταν βιοψία οστού, η ασθενής ρώτησε γιατί. Έχω ταλαιπωρηθεί πάρα πολύ, έχω πάρει φάρμακα, τι θα με βοηθήσει αυτό παραπάνω. Όταν μας ρώτησε μάλιστα εάν από αυτά που σκεφτόμαστε θα αλλάζαμε κατηγορία φαρμάκου, της είπαμε δυστυχώς όχι. Δεν θα αλλάζαμε κατηγορία φαρμάκου. Μάλλον θα σου δώσουμε λιφοσφωνικό φάρμακο. Και συνέχισε να ρωτάει γιατί. Αφού έπαιρνα λιφοσφωνικό φάρμακο και υπόλιφοσφωνικό, έκανα όλα αυτά τα κατάλοιπα. Επομένως, πράγματι, εκείνη τη χρονική στιγμή η ασθενής αρνήθηκε και το μόνο που δέχτηκε να πάρει ήταν ασβέστιο και βιταμίνη D. Ήταν ένας παραιτημένος άνθρωπος από τη ζωή του για πολλά χρόνια μετά εκείνη τη στιγμή. Λοιπόν, στη συνέχεια η ασθενής 2 μήνες μετά τους ελέγχους αυτούς πέφτει μέσα στο σπίτι της και βλέπουμε ότι έχουμε ένα κάταγμα στην διάφυση του αριστερού μυριαίου, το οποίο είναι στην περιοχή που προσλάμβανε, αν θυμάστε, στο σπιθυρογράφημα, καθώς επίσης και στην περιοχή του δεξιού ώμου. Όσον αφορά το κάταγμα του μυριαίου, η ασθενής υποβλήθηκε σε μια ενδομυελική ήλωση με ένα long veronale, ενώ υπέστη και ένα υποκεφαλικό κάταγμα στην περιοχή του ώμου, το οποίο αντιμετωπίστηκε συντηρητικά με απλή ανάρτηση, με πόρωσή του. Τελικά, εφόσον η ασθενής πέσει νέα κατάγματα, δέχεται τελικά να υποστεί βιοψία λαγωνίου και σήμανση με τετρακυκλίνη. Γίνεται λήψη ενός οστικού κυλίνδρου και αυτό αποσάλθηκε στο Ινστιτούτο Ανάλυσης Κολαγόνου στη Βιέννη, στον Δ. Λευτέρη Πασκάλη, και έγινε στη μορφομετρία. Όσον αφορά τώρα τη μορφομετρία, απλώς να δηλώσουμε εδώ πέρα ότι ο Δ. Πασκάλης είναι ένας είναι πολύ ειδικός πάνω σε αυτό, γιατί να μας στείλει απλώς τιμές της ισομορφομετρίας, προτάθηκε από μόνος και έκανε μια σύγκριση της ασθενής αυτής σε σχέση με άλλες ομάδες ελέγχου που είχε, οι οποίοι είναι οι φυσιολογικοί άνθρωποι, ασθενείς με ιδιοπαθή οστεοπόρωση, καθώς επίσης και ασθενείς με νεανική ιδιοπαθή οστεοπόρωση, οι οποίοι όμως έχουν υποστεί κατάγματα. Και μας πρόσφερε αυτές τις πίνακες για σύγκριση. Το όνομα της ασθενούς δεν δηλώνεται και μπαίνει το όνομα των γιατρών οι οποίοι παραπέμπουν το περιστατικό. Ακριβώς. Όπως βλέπουμε εδώ πέρα, στην αναλογία μεταξύ ανόργανου και ονοργανικού, βλέπουμε ότι η ασθενής έχει ένα σημαντικά υψηλότερο ποσοστό σε σχέση με τα υπόλοιπα γκρουπ. Στην οστεοπόρωση, τόσο υψηλού όσο και χαμηλή οστικής αναλλαγής, θα περιμέναμε η αναλογία αυτή να είναι ίδια ή λίγο χαμηλότερη σε σχέση με τα control group. Αντίθετα, στην ατελή οστεογένεση, σε πειραματικά μοντέλα σε ποντίκια, η αναλογία αυτή είναι συγκριτικά αυξημένη, όπως είναι και στην ασθενή μας εδώ πέρα. Υπενθυμίσω ότι τα σχόλια αυτά τα αφήσαμε κάτω μετάφραστα, είναι τα σχόλια του κ. Πασκάλη. Τώρα, όσον αφορά τις πρωτεογλυκάνες, μπορεί να γνωρίζουμε ότι στην ατελή οστεογένεση αυτό που πάσχει είναι το κολαγόνο τύπου 1. Παρά τα αυτά, τόσο ο Δ. Πασκάλης όσο και ο Έντον Σίμαν πιστεύουν ότι υπάρχει και ένα πρόβλημα στις πρωτεογλυκάνες, και το οποίο και αυτό είναι μέρος του προβλήματος της ατελής οστεογένεσης.
Βλέπουμε εδώ πέρα ότι το ποσοστό των σερβικανών στην ασθενή μας ήταν σημαντικά χαμηλότερο σε σχέση με αυτά των υπόλοιπων γκρουπ. Όσον αφορά τώρα τους κρυστάλλους του υδροξιαπατήτη, σε ασθενείς με οστεοπόρωση, θα περιμέναμε η κρύσταλλη αυτή να είναι υψηλότερη σε σχέση με τα κοντρόλ. Αντίθετα, στην ασθενή μας βλέπουμε ότι είναι μικρότερη. Είναι κάτι το οποίο θα περιμέναμε σε ένα ασθενή με ατελή οστεογένεση. Όσον αφορά τώρα την αναλογία των cross-link του κολαγόνου, δηλαδή τους δεσμούς μεταξύ των αλυσίδων του κολαγόνου και τα οποία είναι πολύ σημαντικά για τη σταθερότητά τους, βλέπουμε ότι η ασθενής έχει μια κατά πολύ αυξημένο ποσοστό, κατά πολύ αυξημένη αναλογία σε σχέση με τα υπόλοιπα group. Και καταλήγει ο Dr. Πασκάλης να λέει ότι η ανάλυση του υλικού, των μηχανικών ιδιοτήτων του οστού της βιοψίας αυτής δεν συνάδουν με έναν ασθενή ο οποίος πάσχει από οστεοπόρωση, αλλά αντίθετα με έναν ασθενή ο οποίος πάσχει από ατελή οστεογένεση. Για να γίνει τελική διάγνωση δεν μας έφτανε μόνο μια ισομορφομετρία, έγινε λήψη αίματος και γενετικός έλεγχος στα γονίδια του κολαγόνου Α1 και Α2 στο τμήμα βιολογίας του Πανεπιστημίου Αθηνών, στην κυρία Κόλια, όπου έγινε DNA sequencing με PCR. Από το γενετικό έλεγχο ανεβρέθηκε μια μετάλλαξη του κολαγόνου τύπου 1, όπου στη θέση 382 είχαμε μια αντικατάσταση της γλυκίνης από κιστεΐνη, στο γονίδιο COL1 Α1, το οποίο συνάδει με ατελή οστεογένεση τύπου 1 ή τύπου 4. Βέβαια, εμείς πιστεύουμε ότι πιθανώς η ασθενής να έχει ατελή οστεογένεση τύπου 4. Όσον αφορά τη θεραπεία τώρα, λόγω την αδυναμία έβρεση του αμυδρονάτη στην Ελλάδα, έγινε ένα αξιζολεθρονικό έως 5 μιλιγκράμμα το φλεβείο στην ασθενή μας, καθώς επίσης και συμπληρώματα ασβεστίου και βιταμίνης D. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε Μιμίδη, για τη εξαιρετική παρουσίαση. Θα ήθελα να ανοίξω τη συζήτηση με ερωτήσεις. Οτιδήποτε είδατε και σας προβλημάτισε, έχουμε την ευελιξία να γυρίσουμε πίσω σχετικά με το περιστατικό ασφαλώς και ό,τι είδατε μέχρι τώρα, εάν νομίζετε ότι σας φαίνεται περίεργο ή ότι θα θέλετε να κουδιάσουμε. Κύριε Μαρκέ. Ήθελα να ρωτήσω, αυτή η διεύθυνση μεταξύ του τύπου 1 και του τύπου 4 δεν μπορούσε να γίνει και ένα κοινικό τρόπο πέρα από αυτό? Θα απαντήσει ασφαλώς και στην παρουσίαση και η κυρία Τσάλη και ο κύριος Μαρκόπουλος. Φαίνεται ότι ένα από τα ετερογενή, από τα εξωσκελετικά χαρακτηριστικά θα μπορούσε να είναι το χρώμα του κιανού, του σκληρού χιτώνα των οφθαλμών, θα μπορούσε να μας προσανατολίσει πράγματι προς τύπου 4, γιατί η ασθενής εδώ έχει σκληρούς χιτώνες λευκούς και όχι κιανούς. Ως προς το περιστατικό, υπάρχει κάτι που σας προβληματίζει. Η ασθενής ήρθε κάποια στιγμή. Θέλεις, Γιώργο, μου να δείξεις τις εξετάσεις? Ναι. Και εδώ ναι. Για τα κατάγματα τα οποία έτσι μάλιστα προηγήθηκε και πρόσκληση στο σφιντερογράφημα, είναι τυπικά κατάγματα που βλέπουμε σε τελείως τεχνικές. Δηλαδή, θυμίζει μια εικόνα στις θέσεις πράξεων. Δεν έχω ιδιαίτερες μικρές ηλικίες. Δεν ξέρω κάποιο σχόλιο από εσάς. Γιώργο, δείξτε το κάταμα για το οικείο του νης. Βεβαίως δεν κάνει τυχαία. Είχε δύο. Βεβαίως. Αν βλέπει λοιπόν. Υπάρχει κάποια εμπειρία, δηλαδή εδώ κάποιος θα πει πως έπρεπε να γίνει προφυλακτική ήλωση σε αυτό. Και εδώ τι λέτε? Η απάντηση είναι δεν κατάμεσε καμία. Ατελώς το γέννη, δεν είναι. Και η κυρία Πατούλα τι λέει? Τα κατάγματα στα κατελείς των γέννης συνήθως βλέπουμε με εφηβεία, δηλαδή δεν είναι κατάγματα σε ενήλικες. Δεν είναι κυρίως φυλή, είναι ένας φυλός και ίσως αυτό να συλλάβει με τρόπο. Δηλαδή να μην το αποδώσουμε και στο δίκο σου, γιατί... Ακριβώς. Είναι μια ωραία συζήτηση. Όσον αφορά το διφωσφωνικό, θα πούμε τη γνώμη μας. άμα θυμάστε, το σπιθυρογράφημα στην περιοχή αυτή ήταν θετικό πριν από τη λήξη φωσφωνικών. Οπότε να γίνουν ερωτήσεις μόνο για το περιστατικό. Απλώς για να απαντηθεί και η ερώτηση, φαίνεται ότι πράγματι σε εκείνη την περιοχή του φλοιού ο φλοιός τσάκισε και δεν έσπασε αμέσως. Είχαμε μια πρόσληψη όντως στο σπιθυρογράφημα. Είναι πιθανό να έπρεπε να γίνει άμεσα κάταγμα της διάθεσης, όπως πολύ συχνά περιγράφεται στην οστεογένεση. Αλλά τέτοιου είδους μικροκακώσεις, μικροκατάγματα τα οποία οδηγούν σε μεγαλύτερα κατάγματα, φαίνεται ότι περιγράφονται στην ατελή οστεογένεση.
όχι πάντοτε στους τύπους 1 και 4. Θα πούμε στη συνέχεια. Βεβαίως. Είναι κανείς να ρωτήσει το δρόμο. Βεβαίως. Εσείς Εγώ το έχω περιγράψει, αλλά έχω ένα πρόβλημα. Έτσι. Θέλω να σε ρωτήσω. Υπάρχουν κάποια πράγματα στο ιστορικό. Τι θυμάστε? Αυτό να ρωτήσω εγώ τότε, αν θέλει ο κ. Στρατός, γιατί και εμένα δεν ανεφέρθη σε γενετικό, ιστορικό, οικογενειακό. Αναφέραμε ότι το κοινωνικό ιστορικό ήταν αρνητικό για κατάγματα. Και οι δύο γενιές, πατέρα και μητέρα, ελεγχθήκαν για δεύτερο βαθμό κλπ. Δεν έχουν. Για τελείωση γέννηση. Δεν είχαν, Έγινε γενετικός έλεγχος και στους γονείς. Δεν είχε κάτι. Και έχει κόμμα, είναι γενετικός έλεγχος αρνητικός. Δεν είχε κανένα κάτω από στη νεανική και παιδική ηλικία. Όχι. Ούτε οι γονείς ούτε τα αδέρφια είχαν κάποιο κάτω. Δεν είχε κανένα κάτω. Ακριβώς. Δεν αναφέρει κάποιο κάτωμα. Κλινικά τουλάχιστον να το έχει καταλάβει. Ο κ. Καραντάκος θέλει να σας δώσει άλλο ένα κλειδί για το ιστορικό. Πέστε το. Έχει είναι στην παρουσίαση. Τελείωσε. Η παρουσίαση τελείωσε. Κάτι τσάκι σχετική. Πολύ ωραία. Θέλετε να το πείτε ή να το πω εγώ? Ωραία. Το 2008, που μόλις είχαμε αρχίσει να φτιάχνουμε το θέμα με την βιταμίνη D, κάποια στιγμή ήρθε και μας είπε ότι έχω ένα πράγμα στη μύτη μου. Είδαμε λοιπόν στη ρίζα της Ρινός μια περιοχή σκληρή, ανώδυνη, ακίνητη, η οποία φαινόταν να μην υπήρχε. Την είχαμε δει ουσιαστικά 2 φορές την κοπέλα. Την τρίτη φορά μας είπε: έχω και αυτό. Της είπαμε: πότε το έβγαλες αυτό? Λέει: βγήκε μέσα σε 3 μήνες, φαίνεται να μεγαλώνει. Την ρωτήσαμε αν πονάει. Είπα: όχι, δεν πονάει καθόλου αυτό. Και αυτό αποφασίσαμε να πάρουμε μια γνώμη από έναν ορειλά γιατρό. Ο ορειλά γιατρός στο Ευαγγελισμό το είδε. Η αρχική του σκέψη ότι μήπως αυτό είναι κάποιο είδους οστέωμα, μήπως είναι κάποιο είδους εξώστοση, δεν απεικονιζόταν και καλά ακτινολογικά, πρέπει να πω αυτό. Δηλαδή, όταν ζητήσαμε ακτινογραφία κρανίου, δεν μπορούσαμε να το δούμε και πάρα πολύ όμορφα. Μιλήσαμε με την ορειλά γιατρό της, μας είπε. Ήταν βλάβη στη ρίζα της Ρινός, στο οστούν, στο κόκαλο, οστική. Μάλιστα, ακριβώς εκεί. Ναι, κύριε Πασπάτη. Σωστό. Ζητήσαμε να γίνει εξαίρεση αυτού του μορφώματος, ας το πούμε έτσι. Εστάλθη αυτό για ιστολογική εξέταση. Μέχρι τώρα έχουμε ιστολογικούς ελέγχους και μόνο μία φορά έγινε στο μορφωματρία. Και ως τον ιστολογικό έλεγχο η απάντηση που μας έρχεται είναι ότι βλέπουμε μια πιθανή διαταραχή της επιμετάλλωσης. Αυτή η διαταραχή της επιμετάλλωσης. Ναι, αλλά μιλάμε μόνο για ιστολογία. Εκεί δεν είχε γίνει βέβαια στη μορφωματρία. Και σε αυτό το σκέλος επάνω απαντάει το εργαστήριο ότι αυτό πιθανότατα συνάδει με μεταβολική πάθηση. Και μάλιστα μέσα στη διαφορική διάγνωση, γιατί βλέπω τον κύριο Γιάκη, μέσα στη διαφορική διάγνωση μπήκε και η νεφρική οσμοδυστροφία για αυτό το πράγμα. Το εργαστήριο δεν μπορεί, ιστολογικά δεν μπορούσε να απαντήσει. Κυρία Κατσαλίδα. Από τον κύριο Πασχάλη δεν είχατε κανένα άλλο έβριμα όσον αφορά το θέμα μόνο αυτά που μας δείξατε? Αυτή ήταν η ιστομορφομετρία της. Το τύπο κολαγόνου μονάχα, το τύπο κολαγόνου πρέπει να γίνει καλλιέργεια ενοπλαστών. Καλλιέργεια ενοπλαστών δεν έχει. Πρέπει να πούμε ότι ο κ. Πασχάλης μας εξυπηρέτησε, όπως καταλαβαίνετε, γιατί αυτό το κόστος της εξέτασης ήταν τεράστιο έτσι, και δεν μπορούσε να το καλύψει ασθενής. Η απλή ιστολογία της κίνησης. Στο θέμα της επιμετάλλωσης, θα το ξαναδείξει ο Γιώργος, είχαμε ένα έβριμα αυξημένης επιμετάλλωσης ως προς την οργανική ουσία. Δηλαδή, το mineral προς matrix ratio, δηλαδή η αναλογία υδροξιαπατήτη ως προς τη θεμέλια ουσία, ήταν στο Θεό, sky high. Δηλαδή είχε πολύ περισσότερο θεμέλια από ότι Όχι, είχε πολύ περισσότερο υδροξιαπατήτη για το κολαγόνο της. Για το κολαγόνο που είχε. Βεβαίως, τα ίδια σκεφτόμασταν κι εμείς. Είχε λίγο κολαγόνο σε σχέση με το. Ουσική παραγωγή, ουσική απορρόφηση, αυτά ήταν αδιάφορα. Θα είπαμε κιόλας. Να δείξουμε το ρυθμό της οστικής ανακατασκευής, γιατί εδώ στην ιστομορφομετρία. Η ιστομορφομετρία έδειχνε παραδόξως χαμηλή κυταρική δραστηριότητα. Παραδόξως. Γιατί όπως θα ακούσετε τώρα και στην ταξινόμηση αργότερα. Βεβαιότατα. Βεβαιότατα. Αλλά όπως θυμάστε, κυρία Πασπάτη, όπως το είπατε κι εσείς και συμφωνώ απολύτως, και αυτή είναι η ιδιαιτερότητα αυτού του περιστατικού,
η υψηλή οστική κατασκευή και ανακατασκευή αναφέρεται σε παιδιά. Και εδώ έχουμε έναν ενήλικα. Και ίσως εδώ έχουμε ένα ιδιαίτερο περιστατικό, πραγματικά ιδιαίτερο περιστατικό. Και επίσης μου κάνει και εντύπωση το πώς με τόσο πολύ χαμηλή βιταμίνη δεν έχει ανεβάσει καθόλου τα ατομών. Συμφωνώ απολύτως, το σχολιάσαμε μεταξύ μας, είπαμε ότι αυτή είναι η τιμή που ήρθε και ήρθε 2 φορές. Ήρθε PTH30 και την επόμενη φορά μετά από 2 μήνες 29,2. Να τελειώσουμε με το περιστατικό τώρα και να κάνουμε αυτά διαλέξεις ή να το παρουσιάσουμε στο Είμαστε προγραμματισμένοι έτσι, ούτως ώστε να παρουσιαστούν τα θέματα της ατρικής πρωτογέννησης στα παιδιά από την κυρία Τσάλη και τον κύριο Μακέα και θα επιστρέψουμε στο περιστατικό στο τέλος με τον κύριο Μακόπουλο. Πολύ ωραία. Επομένως, ευχαριστώ πολύ τον κύριο Μιμίδη για την παρουσίαση. Θα ήθελα να καλέσω την κυρία Ατσάλη. Η κυρία Ατσάλη είναι παιδίατρος. Έχει ένα ιδιαίτερο ενδιαφέρον λοιπόν στη ρευματολογία και ασχολείται και ως παιδορευματολόγος. Για όσους παρακολουθείτε τις δημοσιεύσεις, ενδεχομένως πρόσφατα να είδατε μια δημοσίευση που κάναμε στο General Clinical Cystometry, για την οποία μάλιστα μας απένιμα και την τιμή να μας κάνουν editorial, το οποίο παρουσίασε ο κύριος Γκλέικ. Η κυρία Ατσάλη λοιπόν έχει να μας πει την ταξινόμηση και τη φαρμακευτική αντιμετώπιση της ατελούς πρωτογέννησης. Κυρία Ατσάλη. Καλησπέρα σας από μένα. Η ατελούς πρωτογέννηση είναι ένα γενετικό νόσημα. Ξέρουμε όλοι ότι χαρακτηρίζεται από αυξημένη ευθραυστότητα των οστών. Εκτός από πρόβλημα με τα κόκαλά τους, τα παιδιά υπάσχοντες από ατελούς πρωτογέννηση έχουν και άλλες εξωσκελετικές εκδηλώσεις. Παθογενετικά το πρόβλημα στην πλειονότητα των περιπτώσεων εντοπίζεται στο κολαγόνο τύπου 1, στη βιοσύνθεση του κολαγόνου τύπου 1. Αυτό πάσχει είτε ποσοτικά είτε ποιοτικά. Να θυμίσω ότι το κολαγόνο τύπου 1 είναι το κυριότερο από τα συστατικά τα οργανικά του οστού, μαζί με γλυκοπρωτεΐνες, πρωτεϊνικές, κύτταρα. Και να πω 2 κουβέντες για να θυμίσω λίγο τη βιοσύνθεση του κολαγόνου τύπου 1 στους οστεοβλάστες. Ξεκινάει εδώ με την παραγωγή των 2 αλυσίδων, της Α1 και της Α2 πολυπεπτιδικής αλυσίδας. Τα γονίδια που είναι υπεύθυνα για αυτές είναι το κολ 1α1 και το κολ 1α2. Αυτές οι αλυσίδες θα ενωθούν σε μια αναλογία 2/1 για να σχηματίσουν μια δομή που σταδιακά θα τροποποιηθεί από πολλές πρωτεΐνες για να οδηγήσει στη δημιουργία ενός μορίου προκολαγόνου. Το βλέπετε εδώ που θα βγει από το κύτταρο, θα μετατραπεί σε ένα μόριο τροποκολαγόνου για να δώσει τις κολαγόνες. Αυτά τα μόρια έχουν μια εξαιρετική δομή στον χώρο, σπυροτακτικά. Είναι μια δομή τριπλής έλικας, η οποία, όπως προείπε και ο κ. Μιμίδης, είναι ιδιαίτερα σημαντική για την αντοχή τόσο του κολαγόνου όσο και του οστού κατ' επέκταση. Από τότε που πρωτομίλησαν για την ατελείωση πρωτογέννηση, γύρω στα 1788 έγινε αυτό, 1790, διαπίστωσαν ότι υπήρχε μια τεράστια φαινοτυπική ετερογένεια σε αυτή την νόσο. Η βιοσύνθεση του κολαγόνου έπασε στις περισσότερες περιπτώσεις και μάλιστα είδαν ότι το πρόβλημα εδραζόταν σε αυτά τα 2 γονίδια που ανέφερα πριν, το κόλλεν Α1 και το κόλλεν Α2. Αλλά αυτά τα παιδιά που είχαν τελειώσει τη γέννηση μπορεί να έπασχαν τόσο βαριά ώστε να γεννιούνται με πολύ μεγάλο αριθμό καταγμάτων, οστικές παραμορφώσεις και να πεθαίνουν ουσιαστικά τον πρώτο μήνα ζωής, ή μπορεί να έπασχαν τόσο ελαφρά ώστε απλά να είχαν λίγο περισσότερα κατάγματα στην παιδική ηλικία. Ο πρώτος που το κατάλαβε αυτό καλά και προσπάθησε να κάνει μια συστηματική ταξινόμηση της νόσου ήταν ο Σιλένς, το 1979, ο οποίος χώρισε τις μορφές της ατελούς οστεογέννησης σε 4, ανάλογα με την κλινική βαρύτητα και με βάση το γενετικό υπόστρωμα. Αυτή η ταξινόμηση ουσιαστικά ισχύει ακόμα και σήμερα. Όλες αυτές οι μορφές είχαν μια μετάλλαξη αυτοσωματική επικρατούσα στα γονίδια κόλλ 1α1 ή κόλλ 1α2, διαφορετική μετάλλαξη σε διαφορετικό σημείο, διαφορετικό αμινοξύ υποκαθιστούσε κάποιο άλλο αμινοξύ, οπότε ανάλογη ήταν και η βαρύτητα της νόσου. Ο τύπος 1 είναι η πιο ελαφριά μορφή της νόσου. Εδώ ουσιαστικά πάσχει η ποσότητα του κολαγόνου. Το κολαγόνο που παράγεται δομικά είναι φυσιολογικό, αλλά είναι ελαττωμένη η ποσότητά του. Τα παιδιά αυτά έχουν μία ίδια νόσο, είναι παιδιά δηλαδή τα οποία έχουν αυξημένο αριθμό καταγμάτων, αλλά ουσιαστικά δεν έχουν κάτι άλλο. Δεν έχουν σκελετικές παραμορφώσεις, ίσως μπορεί να έχουν μία ίδια σχολίωση, δεν έχουν χαμηλότερο ύψος, έχουν φυσιολογικό ύψος. Έχουν χαρακτηριστικά στις περισσότερες περιπτώσεις αυτούς τους μπλε σκληρούς στα μάτια που βλέπετε και εδώ στη φωτογραφία, μία μητέρα και μία κόρη με ατελείως θεογέννηση τύπου 1 και συχνά έχουν και κάποιο πρόβλημα στην ακοή. Ο τύπος 2 είναι στην αντίπερα όχθη, είναι η πιο βαριά μορφή της νόσου, μια αυτοσωματική επικρατούσα μετάλλαξη που διαταράσσει εδώ πολύ την δομή και την ποιότητα επομένως του κολαγόνου. Τα παιδιά αυτά γεννιούνται με πολύ μεγάλο αριθμό καταγμάτων, κατάγματα στις πλευρές, στα μακρά οστά, πολλές οστικές παραμορφώσεις, πολύ μικρό μήκος όταν γεννιούνται τα παιδιά και συνήθως καταλήγουν το πρώτο μήνα της ζωής.
Βλέπουμε εδώ ένα νεογέννητο 35-4 εβδομάδων, πολλά κατάγματα στις πλευρές και στα μακρά ως το κάτω άτομο, στικές παραμορφώσεις, πλατσιπονδυλία. Το παιδάκι αυτό κατέληξε λίγο μετά τη γέννηση. Ο τύπος 3 είναι η πιο σοβαρή μορφή της νόσου, η οποία είναι συμβατή με την ζωή. Και εδώ μια αυτοσωματική επικρατούσα μετάλλαξη στα ίδια γονίδια. Τα παιδιά αυτά γεννιούνται, είναι πολύ κοντά από τη γέννησή τους και μετά, έχουν πάρα πολλά κατάγματα, έχουν πολλές παραμορφώσεις. Εδώ βλέπουμε ένα κοριτσάκι για 10 χρονών, το κοριτσάκι αυτό παραμορφώσει στο θώρακα, στα μακρά οστά, στα άκρα, στα μακρά οστά. Τα παιδιά αυτά έχουν συχνά διαταραχή της ακοής και συχνά και μία διαταραχή στην ορθοτοφία, χαρακτηριστική αρκετά για την ατελείωση θεογένεση. Αυτό που βλέπουμε εδώ στη φωτογραφία, δόντια σχεδόν διαυγή, που σπάνε εύκολα, φτύρονται εύκολα. Τα παιδιά αυτά συνήθως έχουν πολλά αναπνευστικά και κυκλοφορικά προβλήματα και επιβιώνουν συνήθως μέχρι την μέση ηλικία. Και τέλος είναι ο τύπος 4 της ατελούσης θεογένεσης, ο οποίος είναι μια μέτριας βαρύτητας μορφή ατελούσης θεογένεσης. Τα παιδιά έχουν πολλά κατάγματα, μπορεί να έχουν, μπορεί να μην έχουν οστικές παραμορφώσεις, το ύψος του σπικίλι. Τα παιδιά αυτά έχουν φυσιολογικούς σκληρούς και άλλοτε έχουν, άλλοτε δεν έχουν διαταραχή στην ακοή, διαταραχή στην οδοντοφυΐα. Κάποια χρόνια μετά την ταξινόμηση αυτή, διαπιστώθηκε ότι υπήρχαν παιδιά που είχαν τελείωσει το γέννηση και είχαν πολύ διαφορετικά χαρακτηριστικά, ιδιαίτερα ακτινολογικά και χαρακτηριστικά στην βιοψία του οστού. Έτσι, αρχικά προσθέθηκαν δύο μορφές, οι 5 και οι 6, χωρίς να γνωρίζουν το γενετικό τους υπόστρωμα. Αργότερα βρέθηκαν μεταλλάξεις σε άλλα γονίδια, σε γονίδια διαφορετικά από το κολένα Α1 και κολένα Α2, που όμως ενέχονταν στην δομή του μορίου του κολαδόμου τύπου 1 και προσθέθηκαν και άλλες τις μορφές, οι 7, οι 8 και οι 9. Τώρα, με κάποιες διαφωνίες από κάποιους ερευνητές, μιλάμε για 9 μορφές ατελούς οστεογέννησης. Βέβαια, αυτή η ταξινόμηση δεν θα αλλάξει, οι οποίες οι περισσότερες οφείλονται σε αυτοσωματικές υπολοιπόμενες μεταλλάξεις. Οι περισσότερες από αυτές είναι στα γονίδια αυτά εδώ που κωδικοποιούν τις πρωτεΐνες που τροποποιούν τη δομή αυτή της τριπλής έλικας μέχρι να φτάσει εδώ να σχηματιστεί το μόριο του πρώτου λαγώνου. Έτσι, από τα παιδιά, από τους ασθενείς που έχουν ατελείωση προγέννηση, η πλειονότητα, το 90% έχουν μια αυτοσωματική επικρατούσα μετάλλαξη στα γονίδια κολένα Α1 και κολένα Α2. Το 10% έχουν μια αυτοσωματική υπολοιπόμενη μετάλλαξη σε κάποιο άλλο γονίδιο ή μπορεί να μην έχουν και καμία μετάλλαξη. Οπότε λοιπόν θα υποψιαστούμε ότι ένα παιδί μπορεί να έχει ατελείωση προγέννηση όταν έχει αυξημένο αριθμό καταγμάτων. Κατάγματα πολλά ή κατάγματα χαμηλής ενέργειας που δεν δικαιολογούνται από τον μηχανισμό κάκουσης. Θα πάρουμε τότε, όταν έχουμε ένα τέτοιο παιδί, ένα πολύ καλό οικογενειακό ιστορικό, να δούμε υπάρχει κάποιο στην οικογένεια που να έχει ανάλογη κλινική εικόνα. Και στη συνέχεια θα εξετάσουμε το παιδί μας και θα αναζητήσουμε βέβαια κάποιο χαρακτηριστικό που θα μπορούσε να μας κατευθύνει προς τη διάγνωση της ατελούς οστεογέννησης. Θα ψάξουμε να δούμε αν έχει μπλε σκληρούς. Τους μπλε σκληρούς να θυμόμαστε ότι τους αξιολογούμε ιδιαίτερα μετά το έτος. Στον πρώτο χρόνο ζωής τα βρυχάκια μπορεί να έχουν μπλε σκληρούς φυσιολογικά. Βλέπουμε αν έχουν κάποια διαταραχή της οδοντοφυΐας, αν έχουν αυτά τα χαρακτηριστικά δόντια της ατελούς οστεογέννησης. Και αυτό να θυμίσω φαίνεται πιο πολύ στα παιδιά στην πρώιμη οδοντοφυΐα. Αν έχουμε ένα μεγαλύτερο παιδί, μπορεί να μας διαφύγει, ίσως να χρειαστεί μια ακτινογραφία να μας βοηθήσει. Μια ακτινογραφία. Και βέβαια ρωτάμε αν τα παιδιά ακούν καλά. Τα παιδιά συνήθως με ατελείωση οστεογέννηση έχουν υποκλινική διαταραχή της ακοής, θα εκδηλωθεί δηλαδή αργότερα, οπότε μπορεί να μας χρειαστεί και ένα ακοόγραμμα. Θα κοιτάξουμε και τα άλλα στοιχεία, το ανάστημα, αν χτυπάει εύκολα, αν έχει αυξημένη ελαστικότητα στις αρθρώσεις και αν τυχόν έχουμε ακτινογραφίες, μπορεί να είμαστε και τυχεροί να δούμε αυτά εδώ τα μικρά τα οστά, σαν σκουλίκια, δεν ξέρω πώς αλλιώς να τα πω, που είναι απέλυξη των αρθρών, wormian bones, είναι αρκετά συχνά στην ατελείωση οστεογέννηση, όχι βέβαια μόνο εκεί. Όταν βέβαια έχουμε ένα παιδί με αυξημένη ευθαρστότητα οστών, με πολλά κατάγματα, θα σκεφτούμε και όλα τα άλλα νοσήματα τα οποία μπορούν να κάνουν μεγάλο ρυθμό καταγμάτων, ιδιαίτερα την κακοποίηση στα μικρά παιδιά. Να μην ξεχνάμε ότι όταν στις ακτινογραφίες βλέπουμε πολλά κατάγματα σε διαφορετικό στάδιο πούλωσης, πρέπει να τη σκεφτόμαστε την κακοποίηση, είναι πολύ πιο συχνή από την ατελείωση οστεογέννηση. Και άλλα νοσήματα βέβαια όπως η νόδης δυσπλασία, η φωσφατασία, η υποσφατασία που κάνουν αυξημένο αριθμό καταγμάτων. Και όταν έχουμε μεγάλη υπόνοια για ατελείωση οστεογέννηση, όπως είπε και ο κ. Μινίδης πιο πριν, θα πάρουμε αίμα στο παιδί μας και θα ελέγξουμε στο DNA των λευκών αιμοσφαιρίων. Θα αναζητήσουμε καταρχήν στα δύο βασικά γονίδια τις υπεύθυνες μεταλλάξεις. Αν αυτός ο έλεγχος βγει αρνητικός, τότε, αν πράγματι συνεχίζει να υπάρχει ισχυρή υπόνοια για την νόσο, θα προχωρήσουμε να ψάξουμε τις πιο σπάνιες μεταλλάξεις στα υπόλοιπα γονίδια. Όταν έχουμε ένα παιδί που διαπιστώσαμε ότι πράγματι πάσχει από ατελείωση οστεογέννηση, τι πρέπει να κάνουμε? Μια πολυπαραγωγική αντιμετώπιση. Από το πιο απλό αλλά πολύ βασικό να αλλάξουμε τον τρόπο ζωής του, να προσέξουμε στο περιβάλλον του, στο σπίτι, στο σχολείο, να μην υπάρχουν κίνδυνοι για να χτυπήσει και να έχει κατάγματα. Θα πρέπει να προσέξουμε να αθλείται μεν, αλλά όχι με αθλήματα που μπορούν να το τραυματίσουν, όπως για παράδειγμα ποδόσφαιρο, καλύτερη υπολύνηση. Θα χρειαστεί φυσικοθεραπεία, ορθοπαιδική παρακολούθηση, κατά πάσα πιθανότητα επεμβάσεις.
και θα χρειαστεί και φάρμακα που η βάση της φαρμακευτικής θεραπείας είναι τα διφωσφωνικά. Από τότε που πρωτοδόθηκαν τα διφωσφωνικά το 1987 σε ένα παιδί με ατελείωτη ηθογέννηση και διαπιστώθηκε ότι πράγματι το παιδί αυτό είχε μικρότερο αριθμό καταγμάτων στη συνέχεια, ακολούθησαν πάρα πολλές μελέτες σε παιδιά με ατελείωτη ηθογέννηση. Οι περισσότερες ήταν με ενδοφλέβια διφωσφωνικά, παμυδρονάτη και ζωοεμβριονικό, και λιγότερο με αμπτοστόμητος διφωσφωνικά, και αυτή είναι η αγωγή που έχει επικρατήσει και θεωρείται η ενδεικνυόμενη ενδοφλέβια χορήγηση παμυδρονάτης. Έχει διαπιστωθεί από πάρα πολλές μελέτες ότι μειώνει το ρυθμό εμφάνισης καταγμάτων, βελτιώνει το πόνο, το χρόνιο που μπορεί να έχουν τα παιδιά αυτά, τη λειτουργικότητά τους, αυξάνει την BMD. Την δίνουμε σε κυκλικές εγχύσεις, σε δόση μισό με 1 μιλιγκράμμ κατά κιλό την ημέρα σε 3 συνεχόμενες μέρες και ανά 2 με 4 μήνες, ανάλογα με την ηλικία του παιδιού. Προσέχουμε να μην ξεπερνά τα 9 μιλιγκράμμ κατά κιλό το έτος. Βάζουμε το παιδί βέβαια μέσα στο νοσοκομείο, να κάνουμε έναν αδρό έλεγχο πιο πριν, να δούμε το ασβέστιό του για το κίνδυνο της ασβεστιαιμίας, θα δούμε την κρεατινίνη, να αξιολογήσουμε την νευρική λειτουργία και αφού πάρει το φάρμακο, αυτό που περιμένουμε ίσως να κάνει μια γλυκότη συνδρομή μετά την πρώτη έγχυση. Στη βιβλιογραφία αναφέρεται και αύξηση σωματικού βάρους και κάποια περιστατικά ραγοειδίτιδας μετά τη χορήγηση παμυδρονάτης. Τα τελευταία χρόνια έχει αρχίσει και υπάρχουν αρκετές μελέτες για το ζωοεμβριονικό, για την ενδοφλέβια χορήγηση του ζωοεμβριονικού, και στη χώρα μας επίσης υπάρχει ενδιαφέρον στην κατάσταση προς την κατεύθυνση αυτή, γιατί δεν υπάρχει παμυδρονάτη. Το ζωοεμβριονικό δίνεται ανά 6 μήνες σε δόση μισό 0,05 μιλιγκράμμ κατά κιλό σε κάθε έγχυση. Προσέχουμε πάλι τα ίδια πράγματα όπως και το παμυδρονάτη, το ασβέστιο, την κρεατινίνη πριν τη χορηγήσουμε. Οι προσπάθειες που έγιναν να αντικατασταθεί η ενδοφλέβια αγωγή από το στόμα της αγωγή, όπως είναι η ελευθερονάτη στα παιδιά με ατελείωτη ηθογέννηση, έδωσαν πληρώμενα αποτελέσματα και υπήρξε μια μεγάλη μελέτη σε μεγάλο αριθμό παιδιών που έδειξε ότι αυξήθηκε η BMD, αλλά δεν ελαττώθηκε σημαντικό αριθμό των καταγμάτων. Οπότε είναι ένα ερωτηματικό για τα αποστόματος διφωσφωνικά και υπάρχουν και κάποιες διάσπαρτες μελέτες για άλλα διφωσφωνικά, λιγότερες μελέτες. Οπότε στα παιδιά με ατελείωτη ηθογέννηση δίνουμε διφωσφωνικά σε όλες τις μορφές ουσιαστικά. Αν κάποιος βρεθεί αντιμέτωπος με την πολύ σπάνια 6 μορφή που έχει πολύ μεγάλη διαταραχή στην εκμετάλλωση, σε αυτή τη μορφή μονάχα θεωρείται ότι δεν δρούν ιδιαίτερα, δεν έχουν καλό αποτέλεσμα τα διφωσφωνικά. Και βέβαια, αν ένα παιδί επειδή έχει τέτοιο οικογενειακό ιστορικό διαγνωστεί τυχαία, χωρίς να έχει κατάγματα με ατελείωτη ηθογέννηση, τότε δεν του δίνουμε διφωσφωνικά. Περιμένουμε. Οι περισσότεροι λένε ότι πρέπει να έχει τουλάχιστον 2 κατάγματα το χρόνο ή τουλάχιστον ένα σπονδυλικό κάθαρμα για να προχωρήσουμε στην αγωγή με διφωσφωνικά. Για πόσο χρόνο δεν το γνωρίζουμε. Από τη μια μεριά ξέρουμε ότι τα διφωσφωνικά έχουν μεγαλύτερη αποτελεσματικότητα τα πρώτα χρόνια της αγωγής, τα πρώτα 2 με 4 χρόνια, και φοβόμαστε βέβαια και για τις μακροχρόνιες συνέπειες των διφωσφωνικών στα παιδιά. Από την άλλη, όλοι έχουν ένα ερωτηματικό για το τι θα γίνει όταν κόβει σε έναν αυξανόμενο οργανισμό με ατελείωτη ηθογέννηση στα διφωσφωνικά. Το ερώτημα αυτό δεν έχει απαντηθεί. Υπάρχουν και κάποιες αναφορές για τη χορήγηση αυξητικής ορμόνης στα παιδιά με ατελείωτη ηθογέννηση, η οποία πράγματι φαίνεται να βοηθά στην κατά μήκος αύξηση των παιδιών αυτών. Όμως, επειδή είναι βραχυπρόθεσμες οι μελέτες αυτές και κάποιοι ανέφεραν και αύξηση στον αριθμό των καταγμάτων στα παιδιά που έλαβαν αυξητική ορμόνη, δεν έχει επικρατήσει η αγωγή αυτή, είναι ακόμα σε πειραματικό στάδιο. Τελειώνοντας, να πω ότι τα παιδιά αυτά, ειδικά με ήπια και μέτρια μορφή ατελείωτη ηθογέννηση, θα μεγαλώσουν, θα φτάσουν σε κάποιο σημείο να θέλουν να τεκνοποιήσουν, θα μας ρωτήσουν για τα παιδιά τους. Τα παιδιά τα οποία έχουν μια αυτοσωματική επικρατούσα μετάλλαξη στα γονίδια κολ 1α1 ή κολ 1α2 έχουν 50% κίνδυνο να γεννήσουν ένα παιδί με την νόσο, εκτός αν ο γονιός που φέρει την υπεύθυνη μετάλλαξη είναι μοσαϊκό, υπάρχει μοσαϊκισμός, οπότε ο κίνδυνος είναι μικρότερος. Αν ο ασθενής φέρει μια αυτοσωματική υπολοιπόμενη μετάλλαξη, τότε ο κίνδυνος είναι 25%. Συμπερασματικά, θυμόμαστε ότι η ατελείωτη ηθογέννηση είναι μια νόσος με τεράστια φαινοτυπική ετερογένεια. Το πρόβλημα εδράζεται συνήθως στη διοσύνθεση του κολαγόνου τύπου 1. Τα παιδιά αυτά έχουν μεγάλο αριθμό καταγμάτων, χαρακτηριστικές ίσως εξωσχελετικές εκδηλώσεις. Η διάγνωση τίθεται με τον έλεγχο του DNA από μια γενική αίματος και η θεραπεία είναι πολύπλευρη και η φαρμακευτική βασίζεται στα διφωσφωνικά. Ευχαριστώ. Θα ακολουθήσει ο κ. Φαγκέας με την ορθοπαιδική αντιμετώπιση των παιδιών με ατελείωτη ηθογέννηση. Και θα γυρίσουμε στην ατελείωτη ηθογέννηση των ενηλίκων για να κλείσουμε με το περιστατικό. Κύριε Παπαγιάννη, προσπαθώ να εξηγήσω την αιτία που ατελείωτη ηθογέννηση γίνονται πολλά κατάγματα.
μοιάζουν να είναι τύπος θεομαραγητικού, αλλά δεν είναι. Δεν είναι. Προφανώς η αναλογία ανοργάνων με το ανόργανο στοιχείο βγάζει μια υπερβολική παρουσία του ανοργάνου στοιχείου και κάνει τα κόκκαλα να είναι πιο σταθερά λόγω υπερβολικού ανοργάνου υλικού. Κάπως έτσι πρέπει να, από κάθε βιομηχανική, εκεί πρέπει να κατατάξουμε την όλη ιστορία. Έκανα αυτή την μικρή εισαγωγή για να πάρω το ερώτημα πλέον. Πού υπολογίζουμε ότι θα δράσει το διφοσφωνικό, αυτή την παθοφυσιολογία του κολαγόνου και καταλήγει να έχει μικρότερα κατάγματα, με ποιο μηχανισμό, με ποιο τρόπο, πού είναι η σκέψη και λες να φροντίσουν το διφοσφωνικό ώστε τι. Ασφαλώς είναι εξαιρετική, θα μου επιτρέψετε κυρία Τσάλη, γιατί είναι εξαιρετική όλη αυτή η σκέψη. Πράγματι, ακόμα και σήμερα στη βιβλιογραφία έτος 2013 υπάρχουν φωνές που ρωτούν γιατί δίνεται διφοσφωνικά φάρμακα σε ένα παιδί που πάσχει το κολαγόνο. Καταρχήν, θα πρέπει να θυμόμαστε ότι είναι παιδιά. Και αυτό έχει πολύ μεγάλη σημασία, γιατί στα παιδιά γίνεται οστική κατασκευή και οστική ανακατασκευή. Επομένως, εδώ υπάρχει bone modeling και bone remodeling. Να θυμίσω ότι η διαφορά της οστικής κατασκευής είναι ότι υπάρχει αποσύζευξη με την έννοια ότι σε μία θέση του σκελετού γίνεται οστική παραγωγή και σε μια άλλη θέση του σκελετού γίνεται οστική απορρόφηση. Αυτός είναι ο βασικός τρόπος με τον οποίο, ένας από τους βασικούς τρόπους με τον οποίο μεγαλώνει ο σκελετός μας. Εδώ λοιπόν φαίνεται να έχουμε το φαινομενικό παράδοξο ότι δίνουμε ένα αντιοστεοκλαστικό φάρμακο. Αν σκεφτούμε όμως τις διαφορετικές θέσεις, αν εδώ γίνεται οστική παραγωγή και εδώ οστική απορρόφηση, όταν δίνω το διφοσφωνικό φάρμακο, η θέση αυτή, στην οποία γίνεται η οστική απορρόφηση, θα γίνει. Η οστική παραγωγή συνεχίζει. Επομένως, φαίνεται ότι καταργώντας στη διαδικασία της οστικής κατασκευής τη δράση των οστεοκλαστών, διευκολύνω το κόκκαλο να ανέβει προς τα πάνω. Άρα, ένας από τους μηχανισμούς, αυτά δεν είναι οι δικές μου σκέψεις, υπάρχει ένα εξαιρετικό άρθρο του Frank Rao, που είχαμε την τιμή και τη χαρά να το γνωρίσουμε, του 2004, ο οποίος περιγράφει, προτείνει αυτό το μηχανισμό. Επίσης, σε αυτό το άρθρο ο Rao δείχνει τις διαφορετικές εικόνες, επιμήκες εικόνες, ας πούμε έτσι, των φυσιολογικών παιδιών και των παιδιών με ατελείωστη γέννηση. Και σημειώνει ότι τα φυσιολογικά παιδιά έχουν ικανό αριθμό οστεοδοκίδων σπογκώδους οστού, ικανή συνεκτικότητα των δοκίδων, ικανό πάθος των οστεοδοκίδων και βεβαίως ένα πάθος φλοιού. Και στα παιδιά με ατελείωστη γέννηση, το οστούν στην καταμήκο, στην επιμήκη τομή, είναι μικρότερο. Το πάθος του φλοιού είναι μικρότερο. Ο αριθμός των οστεοδοκίδων του σπογκώδους μικρότερος, το πάθος των οστεοδοκίδων μικρότερο και η συνεκτικότητα των οστεοδοκίδων μικρότερο. Επομένως, μιλάμε για μια τρομερή, κατά τη γνώμη μου, παθολογία, η οποία ταυτόχρονα εξελίσσεται στον αναπτυσσόμενο σκελετό. Και μια τελευταία, είναι πάρα πολύ δύσκολο να συζητάει κανείς για θέματα ενδομεμβρανόδους ή ενδοχόνδριας οστεοποίησης χωρίς να έχει δίπλα του τα σχήματα, αλλά θυμόμαστε ότι ο σκελετός των παιδιών μεγαλώνει με ενδοχόνδρια οστεοποίηση. Ασφαλώς, με ενδοχόνδρια οστεογέννηση. Και σε αυτή τη λογική, η ενδοχόνδρια οστεογέννηση στα παιδιά με ατελείωστη οστεογέννηση πάσχει. Δηλαδή, στη φάση που θα έπρεπε να δημιουργείται χόνδρος και ο χόνδρος αυτός να επιμεταλλώνεται, αντί να δημιουργείται χόνδρος φυσιολογικός, γίνεται είτε πιο λίγος, όπως στη μορφή 1 που μας είπε η κυρία Τσάλη, είτε παθολογικός από την άποψη της οργανικής ουσίας. Επομένως, εδώ έχουμε μια παθολογία που άπτεται της οστικής κατασκευής και της οστικής ανακατασκευής με αποτέλεσμα περίεργα οστά και ως προς το θέμα της δράσης των διφοσφωνικών, τουλάχιστον η κατάργηση της οστικής απορρόφησης μοιάζει να παίζει έναν ευεργετικό ρόλο. Εν τούτης, ασφαλώς όπως το λέτε. Ακόμα μάλιστα, και όπως θα δείξει και ο κ. Μαρκόπουλος για την ατελείωστη γέννηση στους ενήλικες, φωνές διατυπώνουν έντονα το ερώτημα πόσο και για πόσο χρονικό διάστημα και πότε πρέπει να διακόψουμε τη λήψη των διφοσφωνικών φαρμάκων. Άλλες ερωτήσεις? Με συγχωρείτε κυρία Τσάλη που πήρα αυτή την απάντηση. Να σου πω κάτι, γιατί λιγάκι είναι λίγο το κοινό, λίγο περδεμένο. Βεβαίως. Και θέλω λιγάκι να πάρω εγώ τη θέση του. Μιλάμε για ένα περιστατικό
την ατελείωση γέννηση στα παιδιά, σαν παιδική νόστο. Η κυρία Πασπάτη θα μπορούσε κάλλιστα να μας φέρει πολλά περιστατικά, πιστεύω, νοσοκομείων των παιδών, με την κλασική μορφή που μας προσφέρει. Εδώ έχουμε ένα και αυτό. Εμείς τώρα πιο πολύ περιμένουμε να ακούσουμε το τελευταίο μιλητή που θα μας μιλήσει για τους ενηλίκους, γιατί αρχίζουμε να συζητάμε διαφορετικά. Σαφέστατα. Νομίζω ότι αυτή είναι και η αξία του ιδιαίτερου περιστατικού. Εντάξει, ωραία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ την κυρία Τσάλη. Να καλωσορίσω και μέχρι να ακούσετε τον κύριο Μαρκόπουλο, να καλωσορίσω και να ευχαριστήσω ιδιαίτερα τον κύριο Νίκο Μαρκέα, ο οποίος είναι διευθυντής παιδοορθοπαιδικού τμήματος στο νοσοκομείο Παιδών Αγλαία Κυριακού, ο οποίος υπήρξε επίσης ένας από τους δασκάλους κατά τη διάρκεια της άσκησης παιδοορθοπαιδικής του Κολεγίου αλλά και της ΕΧΟΤ, και βεβαίως είναι αυτή τη στιγμή στο Διοικητικό Συμβούλιο της ΕΧΟΤ. Θα μας μιλήσει για το θέμα της παιδοορθοπαιδικής αντιμετώπισης σε παιδιά με ατελείωση του γέννηση και θέλω να τον ευχαριστήσω θερμά που είναι σήμερα μαζί μας. Κύριε Μαρκέα. Να ευχαριστήσω θερμά τον κύριο Σταθόπουλο για το κάλεσμα, όπως και τον καθηγητή κύριο Λυρίτη. Χαίρομαι που ανάμεσά μας βλέπω και τον κύριο Σκαραγκάβου. Ήθελα να τον δω αρκετά χρόνια από τους Ολυμπιακούς Αγώνες του 2004. Αγαπητοί συνάδελφοι, η ατελείωσης θεογέννηση θεωρείται πως είναι η πιο συχνή γενετική αιτία για ευθραυστότητα στα οστά. Και το φάσμα που κινείται είναι αρκετά ευρύ, από τα βρέφη, από τη θανατηφόρο μορφή, στην περιγεννητική περίοδο, μέχρι τις ελαφρότερες μορφές, οι οποίες πολλές φορές και στη διάγνωση και στην αντιμετώπιση τους αποτελούν θέμα διχογνωμίας μεταξύ των ερευνητών. Οι στόχοι της θεραπείας ξεκινάνε και αυτοί σε ένα ευρύ φάσμα από τον αγώνα επιβίωσης του βρέφους που πάσχει από τον τύπο 2 μέχρι την εξασφάλιση αυτονομίας και αυτοεξυπηρέτησης στα άτομα που πάσχουν από τύπους 3 έως 9. Και μην ξεχνάμε ότι για τις πιο πολλές μορφές τύπου 1 ο πρωταρχικός στόχος της θεραπείας είναι η βελτίωση της ποιότητας ζωής μέχρι την ενηλικίωση. Μέθοδοι που χρησιμοποιούνται και αυτοί κυμαίνονται σε ευρύ φάσμα, είτε συντηρητικά μέτρα, φυσικοθεραπεία, κηδεμόνες, είτε χειρουργικά, ενδομυελική ήλωση ή σπονδυλοδεσία για διόρθωση της σπονδυλικής στήλης, και βέβαια φαρμακευτικά, όπως ακούσαμε, για την ενίσχυση της αντοχής των οστών και τη μείωση της συχνότητας και της βαρύτητας των καταγμάτων. Ο ρόλος του χειρουργού ορθοπαιδικού είναι πολλαπλός. Θα πρέπει να αντιμετωπίσει κατάγματα, να προλάβει μελλοντικά κατάγματα που βρίσκονται πρώτων πυλών ή να διορθώσει παραμορφώσεις μακρών οστών και σπονδυλικής στήλης και τέλος να αποκαταστήσει την μειωμένη κινητικότητα. Υπήρχαν μέτρα στο παρελθόν που λίγο πολύ απέτυχαν, τα γνωρίζουμε όλοι μας, ορμόνες του φύλου χορηγήθηκαν, κατά καιρούς το θωριούχο νάτριο, η καλσιτονίνη από μόνη της, η μαζινά ασβέστιο, αυξητική ορμόνη, οξύδιο του μαγνησίου, η βιταμίνη C και η βιταμίνη D. Υπάρχουν μέτρα στο παρόν που ζούμε που ακόμα δοκιμάζονται, όπως τα διφασφωνικά. Περιγράφεται η μεταμόσχευση μυελού των οστών, όχι με ιδιαίτερα καλά αποτελέσματα. Και βέβαια, εκείνο που όλοι ευχόμαστε για το μέλλον είναι η αντικατάσταση του ελληματικού γονιδίου με το φυσιολογικό γονίδιο. Για την πρόληψη των καταγμάτων, η συντηρητική αντιμετώπιση είναι η καλύτερη. Θα πρέπει να διαλέξει κανείς ελαφρούς συνθετικούς κηδεμόνες σε περιπτώσεις που υπάρχει αυξημένος κίνδυνος κατάγματος ή ακόμα και μεταλλικούς κηδεμόνες σε μορφές τύπου 3 και 4 κατά silence. Μεταλλικούς κηδεμόνες που πιάνουν το ισχύο, την πνήμη, εξού για τα αρχικά hip, knee, ankle, foot, προκειμένου να μπορέσει ο ασθενής να σταθεί όρθιος στα πόδια του και να μπορέσει να μετακινηθεί. Ή ακόμα και ελαφρύ αεροπληκτής ναύτικες. Τα μαξίδια για τα άτομα εκείνα που δεν μπορούν να σταθούν όρθια και είναι υποχρεωμένα και καταδικασμένα να στέκονται μέσα σε αναπηρικό καροτσάκι, θα πρέπει να είναι τηλεκατευθυνόμενα, δεδομένου ότι γνωρίζουμε ότι είναι ιδιαίτερης ευφυΐας τα άτομα αυτά και έχουν ιδιαίτερες ικανότητες. Για τον λόγο που θα σου καλέσει, έχουμε το παράδειγμα του Σαμπάν, ενός 60χρονου σήμερα, γεννημένος το 1953, Ιορδανού από το Αμάν, ο οποίος δεν το βάλε κάτω, ασχολείται με τη συγγραφή ποιημάτων, λογοτεχνίας, ανεβάζει θεατρικά έργα, είναι παραγωγός ο ίδιος των θεατρικών αυτών έργων, κάνει εκθέσεις ζωγραφικής, αυτό που ξεφυλίζει είναι δικό του βιβλίο. Η αντιμετώπιση τώρα των καταγμάτων των μακρών αυλοειδών οστών είναι και αυτό ένα θέμα προς αντιμετώπιση. Υπάρχουν ορισμένες όμως αρχές, κατευθυντήριες γραμμές, που θα πρέπει να διέπουν αυτή την αντιμετώπιση. Δηλαδή, θα πρέπει να διαρκεί όσο υπάρχουν ενοχλήσεις, όχι να παρατείνεται στο διενεκές, γιατί αυτό συνεπάγεται
μεγαλύτερη οστεοπαινία και μυϊκή ατροφία. Ενθαρρύνονται να επιστρέψουν το συντομότερο δυνατό στις προηγούμενες δραστηριότητες οι ασθενείς. Οι ακτινογραφίες δεν χρειάζονται πάντα, γιατί συνήθως τα κατάγματα αυτά δεν είναι και τόσο πολύ παρεπτοπισμένα και πολλές φορές γίνεται η διάγνωσή τους κλινικά. Και όπως δεν χρειάζονται και οι συχνές επαναληπτικές ακτινογραφίες μετά για να εκτιμάμε την πρόοδο της πόρωσης. Για την αντιμετώπιση λοιπόν των καταγμάτων αυτών των οστών θα πρέπει να διαλέξουμε ή θα γίνει κλειστή ανάταξη και ακινητοποίηση, κλειστή ανάταξη με χειρισμούς υπό ή χωρίς αναισθησία και κινητοποίηση με ελαφρύ νάρτικα για μικρό χρονικό διάστημα, ή διαδερμική συγκράτηση σε ένα κάταγμα επί παραδείγματι υπερκονδύλιο βραχιονίου, που το θεωρούμε σχετικά ασταθές, θα πρέπει πέρα από την κλειστή ανάταξη να υπάρξει και διαδερμική συγκράτηση, ή ακόμα και ανοιχτή ανάταξη με εσωτερική οστεοσύνθεση σε κατάγματα ασταθή ή ενδοαρθρικά που θέλουν οπωσδήποτε σωστή ανάταξη. Και η εξωτερική οστεοσύνθεση σπανίως ενδείκνυται σε περιπτώσεις που έχουμε ανοιχτό κάταγμα. Θα πρέπει να θυμόμαστε πως η ενδομυελική ήλωση προτιμάται αντί της πλάκας και των διδών, και ένα από τα πιο συχνά κατάγματα στην παιδική ηλικία είναι τα κατάγματα τα αποσπαστικά του ολεκράνου, που και εδώ κάνουμε ό,τι κάνουμε και στα παιδιά που δεν πάσουν από ατελή οστεογένεση, δηλαδή προτιμάμε να βάλουμε ταινία ελκυσμού. Εκείνο που είναι πολύ πιο σημαντικό από τα κατάγματα για την αντιμετώπιση τους είναι να αντιμετωπίσει ο ιατρός τις παραμορφώσεις που προκύπτουν στα μακρά βουλοϊδιοστά μετά από επανειλημμένα κατάγματα. Εδώ οι ενδείξεις είναι συγκεκριμένες, οι τύποι 3 και 4 προτείνονται κατά silence. Όταν έχουμε υποτροπιάζοντα κατάγματα επίσης, καλούμεθα να δώσουμε λύσεις. Και τέλος, όταν πρέπει να διευκολύνουμε τον ασθενή να σταθεί με τη βοήθεια ορθοστάτη. Τρόποι αντιμετώπισης είναι είτε απλοί τρόποι, όπως το να διορθώσουμε με χειρισμούς υπό αναισθησία, γενική αναισθησία ή με απλή μέθη την παραμόρφωση χωρίς να χρειαστεί να βάλουμε υλικό, ή να γίνουν πάλι οι διχειρισμοί και να χρειαστεί να βάλουμε υλικό, ενδομυελικό ύλο ή ενδομυελική βελόνα με τη βοήθεια ακτινοσκοπικού μηχανήματος, ή φτάνουμε στο να χρειαστεί να γίνει ανοιχτή οστεοτομία με εσωτερική οστεοσύνθεση και πολύ σπάνια να χρειαστεί να προβούμε σε εξωτερική συγκράτηση με συσκευή Λιζάροφ. Θα πρέπει να σταθούμε λίγο περισσότερο, γιατί αξίζει της προσοχής, η ανοιχτή οστεοτομία με εσωτερική συγκράτηση. Οι ενδείξεις, και εδώ συγκεκριμένες, θα πρέπει να έχουμε σημαντική παραμόρφωση, να έχει προκληθεί εξαιτίας της δυσλειτουργία του άκρου, να δυσκολεύεται ο ασθενής να φορέσει επιδεμόνα και να έχουμε υποτροπιάζοντα κατάγματα. Κατά η Σόφιλτ και Μίλλερ το 59, ήδη από το 59, και ακόμα αντέχει στον χρόνο η δημοσίευσή τους, δημοσίευσαν μια υποπεριοστική προσπέλαση, αποκάλυψη ολόκληρου του οστού σε όλο το μήκος του, από μετάφυση σε μετάφυση, και πολλαπλές οστεοτομίες. Οι επιπλοκές όμως σε αυτές τις περιπτώσεις είναι αρκετές, συνήθως ενοχοποιούνται ψευδαρθρώσεις, μεταγχειρητικές δημόσεις και μετανάστευση της βελόνας. Υπάρχουν και διαχειρητικοί κίνδυνοι, μπορεί να προκληθεί κάταγμα ακόμα και με την εφαρμογή της ίσχυμης περίδεσης, του τουρνικέ, ή ακόμα και την ώρα που γίνονται οι χειρισμοί της λίβασης του ενδομυελικού ύλου, της ενδομυελικής ράβδου μέσα στο μυελό. Και πολλοί κίνδυνοι αφορούν τους αναισθησιολόγους, όπως μια κακοήθηση υπερθερμία ή μεταβολική οξέωση, ή ακόμα και καρδιακές αρρυθμίες που δεν γνωρίζουν ακριβώς την παθογένειά τους. Ο χειρουργός βέβαια δεινοπαθεί, γιατί έχει πρώτον πυλών τον φόβο, τον κίνδυνο της ακατάς και της αιμορραγίας, γιατί στα άτομα αυτά υπάρχει μια αιμορραγική διάθεση. Και το μεγαλύτερο πρόβλημα είναι ότι συνεχίζει το οστού να αναπτύσσεται. Και έτσι θα πρέπει να βρεθεί ένας τρόπος ώστε ναι, να αντιμετωπιστεί η παραμόρφωση, αλλά όχι με φιξαρισμένο, συγκεκριμένου μήκους ύλο ή ράβδο, αλλά με κάτι που να μπορεί να παρακολουθήσει την εξέλιξη και την ανάπτυξη. Και έτσι το πρόβλημα της ανάπτυξης, της επίδυσης του οστού, πέρα από τα όρια του ενδομυελικού ύλου, έγινε θέμα έρευνας, και οι ίδιοι Bailey και Dabwood το 1981 και στις δεκαετίες του 80, με απανωτές δημοσιεύσεις, το λύσανε, προτείνοντας κάποιες ράβδους που λειτουργούν τηλεσκοπικά. Βλέπετε εδώ ένα παράδειγμα ενδομυελικής ύλωσης με τηλεσκοπική ράβδο και 2 χρόνια μετά την εγχείρηση. Θα σταθούμε λίγο εδώ, αξίζει νομίζω τον κόπο να πούμε 2 κουβέντες. Με παράδειγμα το μυριαίο, μια κύρτωση του μυριαίου. Ξεκινάει η επέμβαση με μια υποπεριοστική προσπέλαση ολόκληρου του μυριαίου από μετάφυση σε μετάφυση και ακολουθούν πολλαπλές οστεοτομίες. Ο σκοπός των οστεοτομιών είναι να δοθεί στο τέλος ένα ευθύγραμμο οστούν που να μπορέσει να δεχτεί την ενδομυελική ράβδο.
γίνεται διεύρυνση του μυελικού αυλού σε κάθε τμήμα ξεχωριστά, με σκοπό η ράχτος που θα τοποθετηθεί να είναι αρκετού διαμετρήματος, αλλά κοντύτερη από το μήκος του οστού, το οποίο μετράται εκείνη την ώρα με αποστηρωμένη μεζούρα. Σημαντικά βήματα είναι να γίνει η έξοδος του κεντρικού άκρου της εξωτερικής ράχτου στο άνω άκρο του μυριαίου και να εφαρμοστεί ένα τμήμα που θυμίζει τάφο για να μπορέσει να αποφευχθεί ο κίνδυνος της μετανάστευσης της ράχτου. Αυτή είναι η ασφάλιση του κεντρικού άκρου. Και τέλος, να εισαχθεί η εσωτερική ράχτος τηλεσκοπικά στο ναυλό της εξωτερικής ράχτου από κάτω προς τα πάνω, retrograde, δηλαδή με αρθροτομή του γόνατος μέσα από τη μεσοκονδύλια εντομή, και να ασφαλιστεί το περιφερειακό άκρο της εσωτερικής ράχτου στο κάτω άκρο του μυριαίου. Αναφέρονται επιπλοκές όπως η μεταγχειρητική λίμωξη, η ψευδάρθρωση, ο σχηματισμός υπερτροφικού πόρου ή ακόμα και αναστολή της ανάπτυξης αν γίνει μια προσβολή της αυξητικής πλάκας και πρώιμη σύγκλησή της. Και κάτι το περίεργο, έχει αναφερθεί μια προοδευτική εξαφάνιση του φλοιόντου οστού γύρω από τη ράδο, η οποία δεν φαίνεται να προκαλεί κλινικές επιπτώσεις, αλλά είναι ένα κοινό έβριμα σε όλες αυτές τις περιπτώσεις ακτινολογικό. Υπάρχουν επίσης επιπλοκές πιο ισχυρές που αποδίδονται σε κακιά τεχνική, όπως η αστοχία της ράδου να επιμηκυνθεί, ίσως επειδή κάπου σκαλώνει στο εσωτερικό της εξωτερικής ράδου, ή ακόμα να μεταναστεύσει η ράδος μέσα στα μαλακαμόρια, δεν έχει γίνει καλά η ασφάλισή της, ή να αποσπαστεί το εξωτερικό ταυτμήμα, βλέπετε εδώ στην εικόνα ήλωση σε κατάγματα σε επίπτωση του βραχιονίου, να διεισδύσει η ράδος μέσα στο φλοιό, να απορροφηθεί ο φλοιός στη διάθεση γύρω από τη ράδο, αυτό που λέγαμε προηγουμένως, και μια επιπλοκή επίσης είναι να προκληθεί κάταγμα την ώρα της επέμβασης. Στις δύο τελευταίες περιπτώσεις βλέπουμε και κύρδωση της ράδου, που σημαίνει και είτε αστοχία υλικού είτε κακή τεχνική. Υπάρχει η εργασία των Τζέρος και των συνεργατών, δημοσιεύτηκε το 1998, σε 29 ασθενείς, 107 επεμβάσεις συνολικά. Θεωρείται πως είναι αξιόπιστη αυτή η εργασία, η οποία αναφέρουν μια συχνότητα επιπλοκών με τη μέθοδο αυτή, γύρω στο 68%. Η πιο συχνή επιπλοκή ήταν η μετανάστευση της ράδου είτε στο γλουτό είτε στο γόνατο. Εκτός από τα μακρά αυλοϊδιοστά, πολλές φορές καλείται ο χειρουργός να δώσει λύσεις στις παραμορφώσεις της σπονδυλικής στήλης. Η αυγενική μοίρα θεωρείται πως σπάνια παραμορφώνεται, πολύ πιο συχνά οι παραμορφώσεις αφορούν τη θαλακοσφαιρική μοίρα. Υπάρχουν συχνότατα κατάγματα σπονδυλικού σώματος, όπως το αμφίκυλο σχήμα που βλέπαμε προηγουμένως, ή σπονδυλολιστήσεις, ή σκολιώσεις με ή χωρίς κύφωση. Η Σικάβα και οι συνεργάτες, μαζί με τον Χάνσκον και τους συνεργάτες, στη δεκαετία του 90, σε εργασίες πάνω στην επίλυση παραμορφώσεων της σπονδυλικής στήλης, αναφέρουν σαν ακτινολογικά κριτήρια το αμφίκυλο σχήμα των σπονδύλων και την ακτινολογικά συμβατή με οστεοπόρωση απεικόνηση, ότι αυτά προδιαθέτουν για σοβαρές σκολιώσεις μαζί με κύφωση, και μάλιστα ο Ισικάβα πάει και λίγο παραπέρα, αναφέρει ότι αν έχουμε 6 τουλάχιστον σπονδύλους με αμφίκυλο σχήμα, αυτό σημαίνει ότι η σκολίωση που θα προκύψει θα ξεπερνάει τις 50 μοίρες. Έχουν βεβαίως χρησιμοποιηθεί δυναμικοί διορθωτικοί κηδεμόνες, αυτούς που γνωρίζουμε όλοι μας για την ιδιοπαθή σκολίωση και στην περίπτωση των παραμορφώσεων της σπονδυλικής στήλης στην ατελείωση του γένεση, αλλά τα πράγματα είναι πολύ πιο δύσκολα και συνήθως στέφονται με αποτυχία, γιατί μπορεί να προκαλέσουν αυτοί οι ίδιοι κηδεμόνες κατάγματα στα πλευρά, στις πλευρές, ή ακόμα να μην γίνουν ανεκτές από τους ασθενείς, οι οποίοι έχουν μια ευεξία στη θερμότητα, κάνουν τερματικό εξάντλημα ή μπορεί να έχουν δυνατή εφίδρωση. Η σπονδυλοδεσία λοιπόν φαίνεται πως είναι μια λύση, εκεί που υπάρχουν ενδείξεις, αλλά υπάρχουν όμως και πολλές επιφυλάξεις. Δηλαδή θα πρέπει να θυμάται ο γιατρός που αναλαμβάνει να διορθώσει με σπονδυλοδεσία μια παραμόρφωση τέτοια, ότι οι σπόνδυλοι παραμένουν εύθραυστοι, υπάρχει ένα αισθησιολογικός κίνδυνος που τον ξέρουν και τον τρέμουν οι αναισθησιολόγοι, είτε από κακοήθη υπερθερμία είτε από καρδιακές αρρυθμίες. Υπάρχει αιμορραγική διάθεση που μπορεί να προκαλέσει ακατάσχετη αιμορραγία, ένας φόβος για τον χειρουργό. Τα αλλαγόνια μοσχήματα που θα χρειαστούν αρκετά συχνά δεν είναι επαρκή, αυτά που έχει ο ίδιος ο ασθενής. Και τέλος, δεν θα αποφύγουμε μεταγχειρητικά να φορέσουμε να καταφύγουμε στη λύση του δυναμικού κηδεμόνα. Και γυρνάμε πάλι στα ίδια. Εδώ θα ήθελα λίγο να δώσω, αν μου επιτρέπετε, μια κοινωνική χρειά, επειδή εμείς των παιδών
και όσοι ασχολούνται με τα παιδιά αυτά έχουμε και την ευκαιρία να τα αντιμετωπίσουμε, αυτά και τους γονείς τους και το περιβάλλον τους. Κυκλοφορούν ορισμένοι μύθοι που θα πρέπει λίγο να ξεδιαλύνουν. Και είναι συνήθως ερωτήσεις που μας κάνουν οι γονείς και τα παιδιά αργότερα που μεγαλώνουν και πρέπει να γνωρίζουμε περίπου να τους απαντήσουμε. Δηλαδή, το βρέφος, ένας μύθος, με τελείως θεογένεση πρέπει να μεταφέρεται σε μαξιλάρι και να μετακινείται ελεύθερα. Η αλήθεια είναι ότι ο περιορισμός της κίνησης προδιαθέτει για απώλεια οστικής μάζας, μυϊκή ατροφία και περισσότερα κατάγματα. Θα πρέπει να διδάξουμε λοιπόν τους γονείς, όπως ακούσαμε προηγουμένως, πώς να χειρίζονται το βρέφος για να μην προκύψει κάποια επιπλοκή τέτοια. Ένας άλλος μύθος, τα κατάγματα στην ατελείως θεογένεση εύκολα διακρίνονται από εκείνα της κακοποίησης του βρέφους. Η αλήθεια είναι ότι δεν είναι εύκολη η διαφορετική διάγνωση, γιατί απαιτεί εξοικείωση εκ μέρους του γιατρού με τα ιδιαίτερα χαρακτηριστικά που χαρακτηρίζουν τα κατάγματα στην ατελείως θεογένεση. Η ατελείως θεογένεση προσβάλλει μόνο τα οστά. Ούτε αυτό είναι αλήθεια. Γνωρίζουμε ότι αρκετές μορφές έχουν και άλλα κλινικά σημεία, όπως ελλειπή οδοντοφυΐα, χαλαρές αρθρώσεις, αναπνευστικά προβλήματα, πρώιμη κόφωση και εκχυμώσεις. Αφορά τελικά μόνο τα παιδιά η ατελείως θεογένεση και εξαφανίζεται με τον χρόνο. Μετά την εφηβεία, η έκρηξη του νόσου φαίνεται να αναστέλλεται προσωρινά, αλλά για καθαρά ορμονικούς λόγους αργότερα επανεμφανίζεται. Ένας τελευταίος μύθος είναι ότι η διάγνωση της ατελούς θεογένεσης πραγματοποιείται αμέσως μετά τη γέννηση. Οι ελαφρές μορφές της νόσου όμως δύσκολα αναγνωρίζονται πρώιμα. Οι άλλες μορφές ναι, ίσως ναι. Η ατελής οστεογένεση είναι πρωτίστως μια κλινική διάγνωση. Θα ήθελα εδώ να σταθώ άλλη μια φορά στο γεγονός ότι θα πρέπει να σκύψουμε πάνω από τα παιδιά αυτά, να λύσουμε απορίες τους, να δείξουμε πραγματική συμπάθεια. Τα παιδιά έχουν ένα πλήθος από ερωτηματικά και απορίες και πάνω απ' όλα δεν έχουν πολύ καλή αυτοεκτίμηση. Και η μόνη λύση είναι ίσως η ανθρώπινη, η αγαπητική, η δοτική απέναντί τους. Εδώ να θυμηθούμε τον ποιητή που γράφει και πού ακούστηκε φωνή μες στα χαλάσματα. Εκείνη η ερώτηση ποιος είσαι και τι θέλεις, πού ακούστηκε. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ τον κύριο Μαρκέα. Μην βιάζεστε να κατέβετε, κύριε Μαρκέα. Πρακτικά, για να είμαστε αντικειμενικοί, έτσι, από ό,τι κατάλαβα, γιατί έχουμε και ένα κοινό εδώ πέρα και αρκετών νέων γιατρών, ο τύπος 3 είναι αυτός ο οποίος δέχεται τις διορθωτικές, παραμορφωτικές χειρουργίες του πεμπάτα. Ο τύπος 1 και 4, εκτός εισαγωγικών και τον και ερώτημα, δέχεται διόρθωση εύκολων καταγμάτων. Θέλετε να το σχολιάσετε το δεύτερο, δηλαδή πόσο εύκολα θα πρέπει κανείς να χειρουργήσει ένα κάταγμα, δηλαδή σε ποιο ποσοστό έχουμε ένα κάταγμα βραχιονίου, όπως δείξατε, εμπειρού, κλίνης. Μιλάμε για ένα τύπου 1 και τύπου 4. Και τύπου 4, ναι. Άλλωστε είναι οι πιο συχνές περιπτώσεις που έχουμε να αντιμετωπίσουμε. Όχι, είμαστε πολύ φιδωλοί, κοιτάμε με γενικούς χειρισμούς και πολύ προσεκτικούς να ανατάξουμε με κλειστούς χειρισμούς υπό αναισθησία για να μην προκαλέσουμε πόνο το κάταγμα και να βάλουμε ελαφρύ υλικό για την ακινητοποίησή του. Δεν θέλουμε να προβούμε σε επέμβαση, είναι η τελευταία λύση που θα δώσουμε. Έχοντας υπόψη και την περίπτωση της πιθανής αιμορραγίας και το αναισθησιολογικό ρίσκο. Ερωτήσεις, παρατηρήσεις, σχόλια. Η διαδικασία της πόρωσης επηρεάζει. Φαίνεται καθόλου. Γιατί δεν επηρεάζεται. Δεν θα έπρεπε. Μου αρέσει που την απάντηση την ξέρατε. Είναι το ερώτημα του κ. Παπαϊωάννου. Λοιπόν, έδειξε η κυρία Τζάλη τη μορφή 5, η οποία χαρακτηρίζεται από υπερτροφικό πόρο και εκεί έχουμε υπερτροφικές ψευδοαρθρώσεις. Παραδόξως, η φάση που φαίνεται ότι παίζει ρόλο και η οποία δεν βλάπτεται είναι η φάση της οστικής ανακατασκευής κατά την πόρωση. Δηλαδή, φαίνεται ότι η φάση του remodeling πραγματοποιείται φυσιολογικά σε αυτά τα παιδιά. Και αυτό δεν είναι παράδοξο, αν σκεφτεί κανείς ότι οι οστεοκλάστες και οι οστεοκλάστες υπάρχουν. Άρα η φάση της οστικής ανακατασκευής που φαίνεται να παίζει ρόλο στην τελική διαμόρφωση του πόρου φαίνεται να μην πάσχει καθόλου. Αλλά είναι δύσκολο να δει κανείς παιδιά με πλημελή πόρωση και ατελείως θεογένεση. Δεν ξέρω. Από την εμπειρία σας. Έχω την εντύπωση ότι το junior, δηλαδή, το πρώτο σκαλί της πόρωσης γίνεται γρήγορα. Ίσως επειδή δεν είναι ενοχλημένο το περιόστιο, το οποίο παρέχει τους οστεοκλάστες που είναι
είναι σε θέση να καλύψουν το κενό. Αλλά ίσως το consolidation να καθυστερεί λιγάκι. Ναι. Να μένουμε στην αρχή ότι η κόρος είναι σχεδόν φυσιολογική, έτσι, για να... Κύριε, έκανα την ερώτηση, η διοική πόρος χρειάζεται κολαγόνο. Ασφαλώς. Βεβαίως. Χρειάζεται ένα φυσιολογικό κολαγόνο. Το παθολογικό λοιπόν κολαγόνο που εδώ είναι η αιτία της νόσου, δεν έρχεται να ξεκόντρα με τη διαδικασία της πόρος και αυτό είναι ένα πρώτο πρόβλημα με παραξενές. Περίμενα να έχω και εκεί ένα πρόβλημα δυσκολίας τουλάχιστον. Και η διαφορά ως προς τους τύπους είναι ότι στον τύπο 1 φαίνεται ότι υπάρχει ελαττωμένη ποσότητα κολαγόνου, αλλά παρόλα αυτά όχι διαταραχές υπόρωσης. Και στους τύπους 2 και 3 και 4 κατά Σίλενς φαίνεται ότι υπάρχει όντως βλαμμένη παραγωγή κολαγόνου, αλλά παράγεται και φυσιολογικό κολαγόνο. Δηλαδή φαίνεται ότι οι παθολογικές αλυσίδες κολαγόνου μπλέκουν με φυσιολογικές αλυσίδες, αλλά όπως λέτε κύριε Γαγλητά, υπάρχει μια τεράστια δυσκολία επίσης στη μελέτη σε βάθος αυτών των παιδιών. Πώς καταλαβαίνετε ότι υπάρχει μια δυσκολία, κύριε Τουνή. Να ρωτήσω, αν υπάρχουν δεδομένα μετά την χορήγηση προσφωνικών, εάν παρεμποδίσει την χώρωση, που είναι στο τελευταίο περίπτωση του ΤΕΣΙΑ, ότι υπήρχε μία παρατήρηση ότι σε ορισμένα περιστατικά παρατηρείται για εξαίρεση της χώρας. Το περίμενα από εσάς κύριε Τουνή. Όχι, είναι λογική. Είναι πολύ λογική παράτηση. Το οποίο είπε στο TCM ήταν μια... Σωστό. Ήταν μια έκπληξη, αλλά ταυτόχρονα και μια ανατροφοδότηση της βιβλιογραφίας για τη χρήση των διφωσφορικών φαρμάκων σε αυτούς τους ασθενείς. Όπως επίσης. Εσύ υπερβολή, γιατί μου γίνει υπερβολές. Ασφαλώς, ασφαλέστερα. Και επίσης, είδατε επίσης τα περιστατικά που έχουν περιγραφεί, υπάρχει ένα published online για τα άτυπα κατάγματα σε παιδιά με ατελείωστη οστεογέννηση και χρόνια χρήση διφωσφορικών. Πολύ λογικές ερωτήσεις. Υπάρχει δυσκολία στο να προσπαθήσει κανείς να ερμηνεύσει πειραματικά. Ευχαρίστως. Αλλά στην πραγματικότητα δεν μπορώ να απαντήσω σε αυτό. Ευχαριστούμε πάρα πολύ κύριε Μαρκέα. Και να καλωσορίσω επίσης τον αγαπητό φίλο και συνάδελφο τον Χρήστο τον Μαρκόπουλο, ο οποίος είναι ειδικευόμενος επίσης στην πρώτη παθογενειακή. Και οι οποίοι είναι ειδικευόμενοι, ξέρετε. Ο κ. Μαρκόπουλος λοιπόν έχει το δύσκολο ρόλο να κλείσει το περιστατικό, να συνδέσει αυτά που ακούσατε με την πρώτη παρουσίαση που έκανε ο κ. Μιμίδης και βεβαίως εδώ θα έχουμε τουλάχιστον μισή ώρα στη διάθεσή μας για να συζητήσουμε οτιδήποτε θέλετε. Επομένως, κ. Μαρκόπουλε, σας ευχαριστούμε. Καλησπέρα και από μένα. Όπως είπε και ο κ. Σταθόπουλος, εγώ θα κληθώ να συνδέσω το περιστατικό. Να θυμίσω, επειδή ήταν στην πρώτη παρουσίαση, ότι έχουμε να κάνουμε με μια κοπέλα που ξαφνικά στα 21 της ξεκινάει να κάνει κατάγματα. Στην αρχή αρχίζουμε το ψάξιμο, τίθεται η διάγνωση της ιδιοπαθούς νεανικής οστεοπόρωσης, αλλά τελικά ψάξα καταλήγουμε ότι έχει ατελείωστη οστεογέννηση. Την πρώτη απορία θα ήθελα να την εκφράσω εγώ ίδιος. Πραγματικά ψάχνοντας και προσπαθώντας να φτιάξει την παρουσίαση, απόρρισα πώς γίνεται να είναι τόσο πλούσια η βιβλιογραφία στα παιδιά όσον αφορά την ατελείωστη οστεογέννηση και τόσο φτωχή στους ενήλικες. Και ξεκινώντας, θα ήθελα να κάνω απλά μια σύνοψη, γιατί σίγουρα πολλά πράγματα είναι τα ίδια, έχουν την ίδια βάση. Στη συντριπτική πλειονότητα των περιπτώσεων, η ατελείωστη οστεογέννηση οφείλεται σε διαταραχές στη βιοσύνθεση του κολαγόνου τύπου 1. Υπάρχουν πολλοί γονότυποι και φαινότυποι και γι' αυτό το λόγο είναι πολύ δυσχερής η ταξινόμηση, τουλάχιστον ως προς τους σπάνιους τύπους. Ξέρουμε, είπε και η κυρία Τσάλη πριν, στο 90% των περιπτώσεων οφείλεται σε μια διαταραχή του κολαγόνου τύπου 1, από μια μετάλλαξη είτε στο γονίδιο κόλλεν Α1 είτε στο γονίδιο κόλλεν Α2, ενώ στο 10% των περιπτώσεων υπάρχουν μεταλλάξεις σε άλλα γονίδια και δεν πρέπει να ξεχνάμε κάποιες περιπτώσεις χωρίς μεταλλάξεις στα γονίδια του κολαγόνου τύπου 1. Ο τρόπος με τον οποίο κληρονομείται, συνήθως και όσον αφορά τις μεταλλάξεις του κόλλεν Α1 ή κόλλεν Α2 είναι αυτοσωμικός επικρατούντας, ενώ για κάποια άλλα γονίδια όπως το LEPR1 και το CFTAP είναι αυτοσωμικά υπολοιπόμενος και σίγουρα πάντα πρέπει να έχουμε υπόψη μας και κάποιες νέες μεταλλάξεις με γέννηση παιδιού από μη πάσχοντες γονείς. Μπαίνοντας στο κύριο θέμα, υπάρχουν αναφορές στη βιβλιογραφία για ίδιες μορφές ατελείωσης οστεογέννησης που μπορούν να παραμένουν αδιάγνωστες. Έτσι, έχουμε σίγουρα 25.000 επιβεβαιωμένους ασθενείς στην Αμερική, όμως, σύμφωνα με το National Institute of Health, το 2007 υποστηρίζεται ότι ίσως να υπάρχουν και άλλοι τόσοι στους οποίους δεν έχει τεθεί η διάγνωση.
Ένα άλλο ενισχυτικό της άποψής μας είναι ότι στην κατάταξη κατά silence οι ήπιες μορφές θεωρούνται οι τύπου 1 και 4, αλλά συχνά σε αυτούς τους τύπους αναφέρονται ασθενείς με όψιμη έναρξη καταγμάτων, χωρίς όμως να διευκρινίζεται αν αφορά την παιδική ηλικία ή και την ενήλικη ζωή. Του λόγου του αληθές έχουμε ένα πίνακα, στον οποίο εδώ βλέπουμε ότι για τον τύπο 4 πρόκειται για έναν ετερογενή φαινότυπο, που οι πιο σοβαρές μορφές εμφανίζονται στην παιδική ηλικία, αλλά δεν αποκλείεται μεταγενέστερες βλάβες. Όταν λοιπόν έχουμε να αντιμετωπίσουμε έναν άνθρωπο, ένα νέο ασθενή που θα έρθει στο ιατρείο μας, εμάς, με κατάγματα χαμηλής ενέργειας, τι πράγματα θα σκεφτούμε? Ίσως το πρώτο που θα μας έρθει στο μυαλό είναι η νεανική οστεοπόρωση. Επιπλέον, δεν θα πρέπει να ξεχνάμε την υποφωσφατασία των ενηλίκων, την ομοκυστεϊνουρία και την ομοκυστεϊνεμία, του σκορβούτου, την νόσο του Wilson και διάφορα άλλα δευτεροπαθή αίτια, όπως φλεγμονώδεις παθήσεις, νευρογλυκά αίτια ή η χρήση κάποιων φαρμάκων. Και έρχομαι σε αυτό το συγκεκριμένο paper, αποτελεί ένα position state paper, το οποίο ουσιαστικά διαφωτίζει πολύ, θεωρούμε, διαφωτίζει πολύ και την περίπτωσή μας. Κύριε Μαρκόπουλε, να θυμίσουμε ότι αυτή ήταν η πρώτη διάγνωση για την ασθενή μας. Η πρώτη διάγνωση λοιπόν για την ασθενή μας ήταν νεανική ή ιδιοπαθής νεανική οστεοπόρωση. Όμως μέχρι τώρα δεν είχαμε στα χέρια μας αυτές τις οδηγίες, οι οποίες τώρα θα μας δείξετε πόσο σημαντικές είναι, αλλά συνδέεται αυτό με το περιστατικό μας, διότι πράγματι έπρεπε να γίνει διαφορετική διάγνωση. Εγώ πριν ξεκινήσω, απλά θα ήθελα να πω και για το συγγραφέα, είναι ο κύριος Φεράρη, γιατί εγώ μέχρι πρώτη έφερα την κυρία Φεράρη μόνο, και να πω στους φοιτητές ότι ο κύριος Τουρίνης θα σας στείλει πολλά άρθρα με αυτούς τους δύο. Προχωράω λοιπόν, συγγνώμη για την παρένθεση. Λοιπόν, έχουμε την παθοφυσιολογία, τη διάγνωση και τη διαχείριση των νεαρών ασθενών με ιδιοπαθή οστεοπόρωση. Σύμφωνα με αυτό το paper, αυτό το paper μάλλον κατά συνθήκη και θέτοντας υπόψη ότι το TAF και το Z-score στους νέους Ελληνικές είναι σχεδόν το ίδιο, προτείνει ως δίκτυο ορισμού της νόσου το TAF score. Έτσι, νεαροί ενήλικες με δευτεροπαθή νόσο και TAF score κάτω του 2,5 μπορούν να διαγνωστούν ως οστεοπορωτικοί, ενώ επί απουσίας ενός δευτερογενούς αίτιου ή καταγμάτων χαμηλής ενέργειας σε συνδυασμό με μια χαμηλή τιμή TAF score μπορεί να υποδεικνύει οστεοπόρωση είτε ιδιοπαθή είτε όμως και βάσει μιας άλλης γενετικής διαταραχής. Αίτια δευτεροπαθούς, δεν θα σας κουράσω σε αυτά, είναι χρόνιες φλεγμονώδεις παθήσεις, ενδοκρινικές παθήσεις, νευρομυϊκές και μεταβολικές παθήσεις και διάφορες φαρμακευτικές αγωγές. Ενώ ως μονογονιδιακές παθήσεις που μπορούν να αφορούν την νεανική οστεοπόρωση είναι η ατελής οστεογένεση, αυτό μας ενδιαφέρει πολύ, η υποφωσφατασία και το οστεοπόρωση ψευδοβλίωμα σύνδρομο. Και ερχόμαστε σε αυτόν τον καταράκτη που για μας είναι εξαιρετικά σημαντικός. Όταν λοιπόν βλέπουμε έναν νεαρό άνθρωπο με χαμηλή οστική πυκνότητα και σπονδυλικά κατάγματα και διάφορα άλλα κατάγματα, χωρίς δευτεροπαθείς λόγους και χωρίς όψιμη εμειναρχή, το πρώτο πράγμα που κάνουμε τι είναι? Ότι παίρνουμε ένα καλό ιστορικό και κοιτάμε τους συγγενείς πρώτου βαθμούς. Τους εξετάζουμε ως προς την οστική πυκνότητα και τους παίρνουμε ένα ιστορικό ως προς τα κατάγματα. Αν θέσουμε οποιαδήποτε υποψία, αν από το ιστορικό λάβουμε τέτοιες πληροφορίες, τότε στο μυαλό μας μπορούμε να θέσουμε υποψία είτε ατελούς οστεογένεσης, είτε του σύνδρομου οστεοπόρωσης ψευδοβλιώματος ή κάποιες άλλες μεταλλάξεις. Και τότε τι πρέπει να κάνουμε? Όπως είπε και η κυρία Τσάλη, πρέπει να κάνουμε γενετικό έλεγχο. Εάν πάλι από το ιστορικό και από το οικογενειακό ιστορικό και από τους συγγενείς πρώτου βαθμού δεν έχουμε καμία τέτοια ένδειξη, τότε ή θέτουμε διάγνωση αληθούς ιδιοπαθούς οστεοπόρωσης ή πάλι πρέπει να υποψιαστούμε κάποια νέα γονιδιακή μετάλλαξη. Κύριε Μαρκόπουλε, είναι υπέροχο. Να μείνουμε ένα λεπτό σε αυτό. Μιλάμε για ένα position statement που μιλάει για την νεανική οστεοπόρωση στον ενήλικα. Και για πρώτη φορά βάζει θέμα διαφορικής διάγνωσης στον ενήλικα από ατελή οστεογένεση.
Μακάρι να υπήρχε αυτό το paper από το 7, από το 8, από το 9, από το 10, από τότε που αυτό το κορίτσι έσπαγε, για να μας θυμίζει. Να μας πείτε, κύριε καθηγητά. Όχι, ένα λεπτό. Εσύ μιλάς τώρα για νεοδιαγνωσμένες. Αυτό δεν αφορά αυτό. Μιλάνε για την κατάρτιση. Ακριβώς. Και αναφέρεται σε ενήλικες. Αυτό ήταν η έκπληξή μας, γιατί όλοι μας σκεφτόμασταν ότι αυτή η μορφή των καταρμάτων. Πολύ ωραία. Λοιπόν, συνεχίζοντας, έχουμε πλέον ένα ασθενή που έχουμε θέσει τη διάγνωση ατελείως οστεογέννης. Υπάρχουν ιδιαιτερότητες σε αυτόν τον ενήλικα, σε αυτόν τον ασθενή. Πρέπει να λαμβάνουμε υπόψη μας ότι ενώ ναι, τα κατάγματα ελαττώνονται σημαντικά μετά την ηλικίωση, πολλές φορές έχουμε να ασχοληθούμε με ασθενείς που έχουν ήδη σημαντική αναπηρία. Μπορεί να είναι είτε περιπατητικοί, είτε με σοβαρές παραμορφώσεις, είτε μη αυτοεξυπηρετούμενοι και με τεράστια ποικιλομορφία συνοδών προβλημάτων, όπως της ακοής, της ώρες, του αναπνευστικού και του καρδιαγγειακού. Αυτά που πρέπει να σκεφτούμε ως γιατροί είναι τα προβλήματα της μετάβασης παιδιατρικών ασθενών με ατελείως οστεογέννης στην ενήλικη ζωή. Το πώς θα αντιμετωπίσουμε φαρμακευτικά αυτούς τους ασθενείς μετά την ενηλικίωση. Θα δημιουργηθούν ερωτήματα συντηρητικής ή προφυλακτικής χειρουργικής αντιμετώπισης των ενηλίκων. Να θυμίσω το κάταγμα που έμοιαζε με κάταγμα κόπωσης που συστήθηκε η αποφόρτιση και μετά το έσπασε τελείως. Όπως επίσης συνώνεις ερώτητες που δημιουργούνται με την πάροδο της ηλικίας. Οι στόχοι κατά τη μετάβαση των παιδιατρικών ασθενών στην ελληνική ζωή είναι η διατήρηση μιας καλής κατάστασης υγείας, η βελτίωση του επίπεδου δραστηριοτήτων, η εξασφάλιση της συνέχειας ιατρικής φροντίδας σε επίπεδο ενηλίκων και η επανεκπαίδευση σε ένα ψυχοκοινωνικό και εργασιακό περιβάλλον. Δηλαδή, έναν ασθενή που φεύγει από την οικογένειά του, ουσιαστικά που βγαίνει από την οικογένεια και έχει τυχθεί πλέον να κοινωνικοποιηθεί και πιθανόν να δουλέψει. Προβλήματα που παρουσιάζονται μαζί με την ατελείως οστεογέννηση είναι τα μυοσκελετικά που ξέρουμε όλοι, ο χρόνιος πόνος συνήθως από τα πολλαπλά κατάγματα, τα προβλήματα καρδιακής λειτουργίας, συνήθως έχουμε προβλήματα πρόπτωσης μητροειδούς, πνευμονική λειτουργία κυρίως λόγω των κυφωτικών παραμορφώσεων που δημιουργούνται, προβλήματα με την ακοή, την όραση, το γαστροεντερικό και τους νεφρούς. Και εδώ βλέπουμε ότι ενώ σε μεγαλύτερο ποσοστό τα προβλήματα που αφορούν το μυοσκελετικό, όπως η χαλαρότητα των ανθρώπων και η σχολίωση, αφορά σχεδόν τους μισούς ενήλικες, δεν πρέπει να παραβλέπουμε και άλλα προβλήματα όπως την απώλεια όρασης ή ακοής, που είναι σε εξίσου ή ευκαταφρόνητα ποσοστά. Επιπλέον οδηγίες που πρέπει να δίνουμε σε όλους είναι τα συμπληρώματα δίαιτας, 1000 μιλιγκράμμα ζεστίου και 800 μονάδες βιταμίνης D. Πρέπει ο ασθενής να προσέχει το βάρος του, συστάσεις για όχι αθλήματα επαφής, να αποφεύγει την κόπωση και το άγχος. Δεν πρέπει ποτέ να ξεχνάμε ότι έχουμε να ασχοληθούμε με ανθρώπους που συνήθως έχουν υποστεί πολυάριθμα κατάγματα χαμηλής ενέργειας, αξονικού και περιφερικού σκελετού, ανάλογα με τον τύπο, το χρόνο της διάγνωσης και την προηγούμενη φαρμακευτική αγωγή. Ανθρώπους που έχουν συνήθως χαμηλή οστική πυκνότητα, ενώ οι δείκτες οστικής παραγωγής είναι φυσιολογικοί ή και αυξημένοι, με εξαίρεση την ελάττωση του P1NP στον τύπο 1, που ουσιαστικά χαρακτηρίζει την ελαττωμένη ποσότητα κολαγόνου. Ενώ από την άλλη πλευρά έχουμε συχνά αύξηση των δικτών της οστικής απορρόφησης στους τύπους με ελαττωματική την ποιότητα του κολαγόνου. Και ερχόμαστε να δώσουμε μια απάντηση, μάλλον μια πρόταση ως προς τη φαρμακευτική αγωγή. Πολλοί και εγώ μαζί σας αναρωτιέμαι ποιο είναι το καλύτερο φάρμακο, πόσο συχνά θα πρέπει να χορηγείται σε έναν ενήλικα με ατελείως οστεογέννηση και για πόσο καιρό. Τα φάρμακα που βρήκαμε είναι κυρίως επαμιδρονάτη, ενδοφλέβεια, ενώ υπάρχουν paper για το ζολεδρονικό, την ερυδρονάτη, ένα διφοσφωνικό που χρησιμοποιείται μόνο στην Ιταλία, την επαμιδρονάτη και ως προς από το στόμα την ανεδρονάτη και τη ριζενδρονάτη. Δεν ξέρω αν κάποιος καταφέρει να κάνει να ψάξει καλύτερα στο PubMed, αλλά εγώ προσωπικά και ο κ. Σαθόπουλος βρήκαμε μόνο 6 ή 7 paper που αφορούν τους ενηλίκους. Όχι να το πούμε για μας, αλλά υπάρχουν 6 άρθρα για αντιμετώπιση για φαρμακευτική αντιμετώπιση στην ατελείως οστεογέννηση των ανηλίκων δημοσιευμένα. 6 κλινικές εργασίες στο PubMed. Των ενηλίκων.
6. Και τώρα θα σας το δείξει γρήγορα. Λοιπόν, και μια πολύ γρήγορη αναφορά σε αυτά. Στο πρώτο άρθρο, που είναι μια συγκριτική μελέτη, έχουμε 28 ασθενείς που χορηγήθηκε ενδοφλέβεια από νιδρονάτη, 10 με αλενδρονάτη από του στόματος, 17 ριζινδρονάτη, ενώ οι 35 δεν έλαβαν καμία θεραπεία. Φαίνεται λοιπόν από αυτό το paper ότι η θεραπεία με διφοσφωνικά δεν μειώνει τον καταγματικό κίνδυνο προς τους ασθενείς τύπου 1, ενώ προς τους ασθενείς τύπου 3 και 4 ο καταγματικός κίνδυνος μειώνεται. Ναι, αλλά όχι με την αμυνρόνατη, αλλά όχι με τα διφοσφωνικά από του στόματος. Θυμίζω ότι οι ασθενείς μας έπαιρνε αλενδρονάτη από του στόματος. Το πρόβλημά της. Λοιπόν, το σημαντικό στο επόμενο άρθρο είναι ότι παρόλο το μικρό δείγμα των ασθενών έγινε και η ιστομορφομετρία με βιοψία λαγωνίου. Τα αποτελέσματα του ήταν αύξηση της οστικής πυκνότητας σε ισκείο και οσφυγική μοίρα, αύξηση κατά 6,3% του όγκου του σπογγόδους, αύξηση του πάχους του φλοιόδους, μείωση της πορωτικότητας και αύξηση του ρυθμού οστικής αναπόθεσης από 6,6 στα 15,3 τετραγωνικά χιλιοστά ανά χρόνο. Για το ζολεδρονικό οξύ υπάρχουν πολύ λίγα πράγματα, είναι πολύ πιο καινούριο φάρμακο. Συνάδελφοι Ισπανοί, 10 ασθενείς που χορήγησαν ζολεδρονικό στα 2 χρόνια δεν παρατήρησαν σοβαρές επιπλοκές και κανένας από αυτούς τους ασθενείς δεν παρουσίασε νέα κατάγματα. Συγγνώμη. Και έρχομαι στην ερυδρονάτη, όπως προείπα, χρησιμοποιείται μόνο στην Ιταλία, κυρίως από την ομάδα του κύριου Αντάμι. 46 ασθενείς σε 2 τυχεοποιημένα γκρουπ, ένα υπό 100 mg ενδοφλέβειας νεριδρονάτης κάθε 3 μήνες και ένα χωρίς καμία θεραπεία σε αναλογία 2/1. Στα αποτελέσματά του σημειώνει αύξηση της οστικής πυκνότητας, μείωση της συχνότητας των καταγμάτων, μείωση του σχετικού κινδύνου κατάγματος κατά τη διάρκεια της θεραπείας υπό νεριδρονάτη. Ενώ ένα δεύτερο άρθρο πάλι υπό νεριδρονάτη είναι με πεκιοζητή στη κερκίδα. Τα αποτελέσματα του PQZT ήταν αύξηση της ολικής ογκομετρικής οστικής πυκνότητας στο περιφερικό τμήμα της κερκίδας, μη στατιστικά σημαντική αύξηση ογκομετρικής πυκνότητας από ογκώδους και φλοιόδους σε σύγκριση με το εικονικό φάρμακο, αλλά αύξηση της επιφάνειας του οστού και 20% αύξηση στην αντοχή του οστού. Και δύο λόγια για την μανδρονάτη. 27 ασθενείς με 0,3 έως 2 mg μανδρονάτης ανά 3 μήνες. Αναφέρουν ότι οδήγησε στη σταθεροποίηση των δικτών οστικής αναλλαγής και της οστικής πυκνότητας που έγινε με υπερηχογραφικό έλεγχο. Και όσον αφορά τα διφοσφωνικά του στόματος, σε αυτό το paper η αλενδρονάτη φαίνεται να αυξάνει την οστική πυκνότητα χωρίς να προκαλεί σοβαρά γαστροεντερικά προβλήματα και χωρίς να μειώνει, να βελτιώνει, συγγνώμη, είναι λάθος την ακοή. Αλλά χρειάζονται περισσότερες μελέτες ως προς την εκτίμηση του καταγματικού κινδύνου. Και τελειώνοντας για τη ριζενδρονάτη δεν έβαλα καν μετάφραση, γιατί το σημαντικό είναι αυτό που είναι στα κίτρινα γράμματα, είναι ότι συνεχίζουν οι ασθενείς να υφίστανται υψηλό αριθμό καταγμάτων παρόλο την χορήγηση ριζενδρονάτης. Στείνονται καινούριες μελέτες με καινούργια φάρμακα. Υπάρχει μια μικρή μελέτη στα παιδιά για το denosumab και για το αντιγόνος του αντισλερόστιν στα ποντίκια. Αυτά, ευχαριστώ. Κύριε Μαρκόπουλε, είναι η ώρα για τη συζήτηση και για τα σχόλια. Φοβάμαι ότι έχουμε ελεγχθεί σήμερα πάλι 3 πράγματα, τα οποία προσπαθούμε με έναν βαθμό να τα συνδέσουμε. Το πρώτο πράγμα είναι η ατελής οστεογέννηση, αυτή που εμείς γνωρίζουμε, που αντιμετωπίζει ο κύριος Μαρκίας, η κυρία Πασπάτη και όσοι είναι στα παιδιατρικά, η κυρία Τσάλη, στα παιδιατρικά νοσοκομεία. Πρόκειται για ένα παιδιατρικό νόσημα, το οποίο βεβαίως σε κάποια ηλικία, μετά περίπου το 20ο έτος, 18ο συνήθως έτος ηλικίας, που σταματάει η επιταχυμένη αύξηση, μειώνει τον αριθμό των καταγμάτων επιδημιολογικά. Αυτό τα άτομα αυτά κάνουν transition, όπως εδώ αναφέρει, σε λεγόμενο osteogenic imperfecta in adults. Άλλο adult osteogenic imperfecta και άλλο transition of osteogenic imperfecta to adults. Αυτό ήταν συμφωνούμε πολύ. που είχα εγώ την αντίρρηση που πήρα.
Να τα ξαναπάρουμε, ελέγξαν τόσο ωραία τα πρώτα που νομίζω διδακτικός για όλους που είναι πολύ ωφέλιμο για όλους. Εκεί που εγώ τώρα έχω λιγάκι προβληματάκι είναι με το περιστατικό που σήμερα συζητάμε και αυτό πόσο τελικά αποτελεί μια οντότητα γενικότερη που σημαίνει ως το genus imperfecta tarda, μια λέξη λατινική, ας πούμε, έτσι. Δηλαδή, όψιμη μορφή ατελούσεως θεογένους, που εμφανίζεται κυρίως με την τρίτη δεκαετία της ζωής του. Υπήρχε αυτή η παλιά κατάσταση, το θυμάμαι κι εγώ. Εγώ προσωπικώς δεν έχω εμπειρία πάνω, ενώ έχω πάρα πολλά περιστατικά τύπου 1 συνήθως, 3 και 4, και κατά κάποια λογική η περιγραφή αυτού του περιστατικού με πολλά δεδομένα κλινικά, τα οποία σε έναν βαθμό και οπτικά, από ό,τι καταλαβαίνω, δύσκολα θα το υπέφερε κανείς ανατελείως θεογένεση. Έχουν σύγκρουση χαμηλό ανάστημα τα άτομα με ανατελείως θεογένεση. Έχουν λεπτά, οστά, ξέρεις, σαν καλαμάκια, ξέρω εγώ κλπ. Αυτή είχε αρκετά βαγείς ποιούς. Δεν ξέρω, εγώ δεν είμαι και πολύ ευτυχής στην αρχή με την έννοια. Βέβαια, έχουμε την καταλυτική γνωμάτια του κ. Πασκάλη, την οποία και θέλουμε να συζητήσουμε. Τώρα, σχετικά με ένα σημείο, το οποίο θα αναφέρει ο κ. Μαρκόπουλος, και κατά πόσον και τι είδους θεραπεία πρέπει να κάνουν αυτά τα άτομα που μεταπίπτουν από την νεανική ηλικία στην όψιμη ηλικία, είναι επίσημα οστεοπορωτικά ασθενείς με φυσιολογικές ορμόνες, γιατί είναι νέα ακόμα στην ηλικία, δεν νομίζω ότι υπάρχει επίσημη τοποθέτηση. Η γνώμη προσωπική μου είναι ότι πρέπει να είναι ιδιαίτερα προσεκτική, η μακρόχρονη και άνευ ουσιαστικού αποτελέσματος θεραπεία. Διότι μην ξεχνάμε ότι μιλάμε, να το πάρουμε ρεαλιστικά, αυτές που έχουμε και εμείς στο ιατρείο μας γυναίκες, 30 ετών, έχουν μπει στην θεραπεία με ανεμονάδι, με οτιδήποτε, και ήδη σε ηλικία 45 ετών έχουν εξαντλήσει οποιοδήποτε όριο ανοχής σε μακρόχρονη θεραπεία ήδη, ενώ τώρα η μονοθεραπεία θα πούνε σειρεμινότητα. Και βέβαια η επιδημιολογική επίπτωση των καταγμάτων δεν είναι υψηλή. Να μην πω ότι είναι μικρή, αλλά εν πάση περιπτώσει είναι πιο υψημένη η να είναι υψηλή. Αυτό το αφήνω λιγάκι λευκό. Εγώ πάλι επιμένω στο συγκεκριμένο εδώ περιστατικό. Να απαντήσω λίγο. Θα ήθελα ένα σχόλιο, Κώστα, πόσο αυτή η βεβαίωση, γιατί εγώ θα περίμενα να είχα καλλιέργεια συντροφιστών, με αποτέλεσμα να έχω τουλάχιστον μια τέτοια ανάπτυξη βεβαίωσης ότι πραγματικά μιλάμε περί defective κολαγόνου. Καταρχήν δεν κάνει τίποτα άλλο. Συμφωνώ γενικά στη διατύπωση του κ. καθηγητή, γιατί αυτό που προφέρει ο κ. καθηγητής ήταν το πρόβλημα που τουλάχιστον εγώ από την ομάδα έχω στο μυαλό μου διαρκώς. Βλέπω έναν ενήλικα και μου βγαίνει μια διάγνωση ατελούσας θεογέννησης, αλλά πριν καν βγει η διάγνωση ατελούσας θεογέννησης, αναρωτιόμουν αν υπάρχει αυτή η οντότητα ανθρώπου που γεννιέται, περνάει την εφηβική παιδική ηλικία, δεν κάνει κατάγμα και ξαφνικά κάνει ένα κάταγμα στα 21. Μέχρι που να δούμε σε αυτό το paper, ακριβώς, μέχρι που να δούμε σε αυτό το paper, ότι ακόμα και στην νεανική οστεοπόρωση η διαφορική διάγνωση πρέπει να περιλαμβάνει και την ατελείωση του εγγένειας. Στο paper του Ferrari. Δεν είναι μόνο αυτό. Αυτό είναι η transition. Όχι, το paper της νεανικής οστεοπόρωσης βάζει σαφώς διαφορική διάγνωση σε νέο με ευθραυστότητα την ατελείωση του εγγένειας. Για το κομμάτι που έχει να κάνει με το πώς εμφανίζονται αυτά τα κατάγματα, ίσως να μας παραπλανά στην εικόνα το ότι έχουμε δύο περίεργα κατάγματα. Δηλαδή το κάταγμα του διάσωσης μοιραίως σε κάποια χρονική στιγμή. Στην πραγματικότητα, ό,τι έχει υλωθεί, ό,τι το βλέπουμε εδώ υλωμένο ή καρφωμένο με εσωτερική οστεοσύνθεση, είχε καταστραφεί. Δεν έκανε παντού μικροπράγματα. Έκανε τεράστιες καταστροφές, τις οποίες νομίζω δείξαμε αρκετά στα φωτογραφία. Ως προς την πρόληψη από το σπιθυρογράφημα υπάρχουν όντως θέματα. Ως προς τον τύπο της ατελούσας θεογέννησης, για το αν είναι τύπος 1 ή τύπος 4, γι' αυτό εμείς πιστεύουμε ότι είναι πιθανότατα τύπος 4. Φαίνεται ότι εδώ υπάρχουν λευκοί σκληροί χιτώνες. Πιστεύουμε ότι υπάρχει ελαττωματική παραγωγή
τη ελαττωματική ποιότητα κολαγόνου σε αυτή την ασθενή. Όταν τελειώσαμε με το κομμάτι με την κυρία Κόλια, η κυρία Κόλια είπε, δεν ξέρω αν το προσέξατε αυτό, αυτός ο πολυμορφισμός, ο οποίος έχει μεγάλη διαγνωστική αξία στο κολαγόνο τύπου 1α1 αλυσίδας, δείχνει πιθανόν ατελείωση τύπου 1 ή 4, και της είπαμε ναι, αλλά εμείς θέλουμε να ξέρουμε τι από τα δύο είναι. Είναι 1 ή είναι 4. Γιατί φαίνεται να έχουν διαφορές. Και είπε βεβαίως πρέπει να κάνω RNA sequencing. Το RNA sequencing θα κοστίσει περίπου γύρω στα 650 ευρώ. Ρωτήσαμε λοιπόν την ασθενή και η ασθενή μας απάντησε γιατί θέλετε να το κάνω αυτό. Υπάρχει κάποια διαφορά ως προς την πρόγνωση, υπάρχει κάποια διαφορά ως προς το κομμάτι της αντιμετώπισης, θα μου αλλάξετε το φάρμακο. Η απάντηση σε αυτά όλα ήταν όχι. Επομένως δεν έχει γίνει το RNA sequencing. Εμείς θα στείλουμε αυτό το περιστατικό γιατί είναι πια γραμμένο και θα το στείλουμε για δημοσίευση. Επομένως ελπίζω ότι θα έχουμε και έναν μεγαλύτερο διάλογο. Φαίνεται πάντως και αυτό που έδειξε ο κ. Μαρκόπουλος, το οποίο είναι αλήθεια από την κατάταξη που έκανε ο Γκλωριέ, που είναι ο πατέρας ίσως της ατελείωσης οστεογέννησης για το 2007, όπου είπε ότι υπάρχουν 25.000 διαγνωσμένοι ασθενείς με ατελείωση οστεογέννηση, αλλά υποπτεύεται ατελείωση οστεογέννηση σε άλλους 25.000. Χωρίς να διευκρινίζεται αν αυτά αφορούν σε πρώιμη ή όψιμη έναρξη στην παιδική ή εφηβική ηλικία ή αφορούν σε περιστατικά ενηλίκων. Συμφωνώ απόλυτα ότι είναι ένα δύσκολο, ασυνήθιστο περιστατικό, αλλά θα πρέπει να συνυπολογίσουμε την πολλαπλή ευθραυστότητα. Τίποτα δεν με πείθει, ούτε η BMP ούτε τίποτα. Συμφωνώ απόλυτα για το θέμα των διχοσφανικών. Ναι, κύριε Δουνή. Μια ερώτηση έτσι προς συναδέλφους που έχουν αρκετούς με τον κύριο Κληρίδης. Σε ενδεχόμενη εγκυμοσύνη, τι γίνεται? Δηλαδή πώς πάνε? Και αυτό το ξέρουμε. Η κυρία Αλεξάνδρη, αν υπάρχει δυνατότητα να με βιοψία χωριακών αυτών να θεωρητικά πρέπει να γίνει. Δεν ξέρω αν γίνεται. Τι είναι. Και ως προς τις... Πάμε δημοσιευμένα περιστατικά. Εσείς έχετε δει κατάγματα στη διάρκεια της εγκυμοσύνης? Όχι. Εμείς δεν είχαμε τέτοια εμπειρία. Έχουμε περιπτώσει όλες οι ασθενείς. Όπως και το μεγάλο πρόβλημα είναι αυτό που είπε η κυρία Τσάκη και ο κ. Μακέρα. Το πρόβλημα δηλαδή της. Είναι νέα παιδιά, όλοι αυτοί δεν μπορούν να διανοηθούν ότι δεν θα παντρευτούν, δεν θα κάνουν παιδιά. Και βεβαίως εμείς πρέπει να το λέμε ότι είναι, όπως είπε αυτός ο 50% και στην υπολοιπόμενη 25%. Εν πάση περιπτώσει κυμαίνεται από 10 έως 50%. Δηλαδή στα δύο παιδιά συνήθως το ένα έχει. Αυτό λοιπόν μας αναγκάζει να παρακολουθούμε και εμείς μέχρι να γεννηθούν αυτά τα παιδάκια, γιατί θα βλέπουμε μόλις πρέπει να γεννηθούν τα παιδάκια τους, να δουν αν έχουν κάποιο πρόβλημα. Εγώ πρόβλημα εγκυμοσύνης σημεών σε ατελείωση οστεογέννηση δεν έχω, εκτός από δύο περιπτώσεις, τις οποίες εγώ που είχαν παροδική οστεοπόρωση του ισχύου, δηλαδή οστεοπόρωση εγκυμοσύνης και στις οποίες πιθανότατα υπήρχε ήδη πολύ χαμηλή οστική μάζα προηγουμένως. Δεν μπορώ να τη χαρακτηρίσω ανατελείωση οστεογέννηση, γιατί για μένα η ατελείωση οστεογέννηση κλινικά χαρακτηρίζεται από ύπαρξη καταγμάτων μέχρι ηλικίας 16 ετών. Δηλαδή πρέπει να έχουμε τουλάχιστον 1 με 2 κατάγματα μέχρι ηλικίας 16 ετών. Αυτές είχαν, δεν θυμάμαι αν είχε και ένα κάταγμα, ήταν χαμηλό μάζα. Όμως βασικά δεν επηρεάζει το θέμα της εγκυμοσύνης. Τώρα βέβαια οι περισσότερες επειδή και μικρόσωμες κάνουν και σαργές, κάνουν κάτι τέτοιες εύκολες διαδικασίες στο κετού και έτσι με αυτή τη λογική δεν έχουν και σοβαρότερες συνέπειες. Άλλες σκέψεις, και Μαυρουδή. Εγώ ήθελα να σας ρωτήσω το εξής σχετικά με αυτά τα 6 papers που δημοσιεύτηκαν για την θεραπεία. Και είδαμε διαφορά στην αποτελεσματικότητα. Η ερώτησή μου είναι η εξής. Η διαφορά οφείλεται στο είδος διφοσφωνικού ή στην οδό χορήγηση? Και με την ευκαιρία, αν θέλετε να κάνετε ένα σχόλιο, ότι τα ενδοκτευίως χορηγούμενα διφοσφωνικά έχουν διαφορετικό τρόπο δράσης από τα περός. Ναι, συμφωνώ απόλυτα έτσι. Και εμένα το μυαλό μου θα πήγαινε ότι ο τρόπος χορήγησης
φαίνεται να έχει αξία. Βεβαίως η βιωσιμότητα ενός φαρμάκου που δίνεται το φυλετίο είναι τελείως διαφορετική από αυτή ενός φαρμάκου που λαμβάνεται από το στόμα του. Θα έπρεπε να σκεφτούμε τι ποσοστό προσρόφησης της αλενδρονάτης και του ζολενδρονικού, για παράδειγμα, στο οστούν περιγράφεται, ώστε να πούμε ότι υπάρχουν διαφορές ως προς τα διφωσφωνικά. Δεν πιστεύω λοιπόν ότι είναι καλύτερο το ζολενδρονικό από την αλενδρονάτη ή παμιδρονάτη από την αλενδρονάτη. Φαίνεται να έχει να κάνει με τον τρόπο χορήγησης. Και εγώ νομίζω ότι η ενδοφλέβεια χορήγηση μας εξασφαλίζει τουλάχιστον, αλλά και ίσως αυτό που έχει να κάνει και με την αναστολή της οδού του μεμβαλονικού οξέως για τα ενδοφλέβεια διφωσφωνικά, που μοιάζει να είναι πληρέστερη. Να πούμε ότι όπως το θυμάστε, ένας από τους τρόπους που δουν τα διφωσφωνικά είναι να στέλνουν την οδό του μεμβαλονικού οξέως και επομένως με αυτόν τον τρόπο επηρεάζουν την απόκτηση των οστοκλαστών και έτσι οι οστοκλάστες πεθαίνουν λίγο πιο γρήγορα. Επομένως, ίσως και αυτός να είναι ένας τρόπος. Το πρόβλημα για μένα, κύριε Μαυροδίκη, για όλους είναι, αναρωτιέμαι αν αυτή η κοπέλα που έχει τελειώσει τη γέννηση τώρα ξεκινάει το πρόβλημά της. Γιατί σοκαριστήκαμε με τον κύριο Μαρκόπουλο όταν βρήκαμε μόνο 6 περιστατικά. Δεν έχουμε κάλυψη από την βιβλιογραφία, 6 papers, 6 δημοσιευμένες εργασίες και δεν ξέρουμε τι θα κάνουμε. Δηλαδή, ξέρουμε τι θα κάνουμε, ξέρουμε πώς θα κινηθούμε περίπου, πόσο συχνά, τι δόση, πώς θα περιμένουμε. Δεν ξέρω αν το γεγονός ότι καταλήξαμε σε αυτή τη διάγνωση τώρα είναι το πιο εύκολο πράγμα για τη διαχείριση. Κύριε Μάκρας, ναι. Αυτό που κάνει εντύπωση είναι ότι ενώ είναι τόσα λίγα τα paper, πώς το πράξη θα έχει περιλάβει στην εφαρμασία, στον χώρο, στην ατελείωση, στην γέννηση, πώς υπάρχουν κάποιες άλλες σειρές. Δηλαδή, προφανώς όταν στο πράξη, ας πούμε, και στα νόμους κάτω, όταν κάποιος πρέπει να σκοράρει στην παπιό, στην πόρωση. Ναι, αλλά είναι. Ναι, αυτό τα προφανώς. Είναι post-menopausal women και θεωρείται ότι ήταν ήδη de facto λόγω μας. Και όχι μόνο αυτό. Για τον αριθμό των καταγμάτων, εάν δείτε τις εργασίες, τα είπε η κυρία Τζάλη, της φαρμακευτικής προσέγγισης στα παιδιά, όταν συνοψίζουν αριθμούς καταγμάτων, έχουν από 50 συν πλην 70. Δηλαδή υπάρχει τέτοιος αριθμός καταγμάτων που αναρωτιέται κανείς τι θα γίνει με όλους αυτούς τους ανθρώπους, τι γίνεται πραγματικά με τη φαρμακευτική αγωγή και πράγματι πώς αυτοί ομαδοποιούνται αργότερα. Δεν μπορώ να απαντήσω στο πώς το χρησιμοποιεί το φράξη, αλλά ίσως αυτό είναι άλλη μια σκέψη ότι ήταν λίγο περισσότερο ταμπού στο δικό μου μυαλό προσωπικά η ιδέα ότι ένας νέος άνθρωπος έτσι μπορεί να πάσει και το πλήρω στη γέννηση και νομίζω ότι ίσως και εγώ φταίω κάπως ότι καθυστερήσαμε για αυτού του είδους τη διάγνωση, γιατί εγώ δεν μπορούσα να πιστέψω. Για να συνέσω λίγο αυτό που είπε ο κ. Στουρμίδη, όσον αφορά την εγκυμοσύνη, αυτή η γυναίκα υπάρχει πολλές περίπτωση να μην ρωτήσει, μάλλον τι θα του αν έχει πάρει 2 ή 3 ευρωπαϊκά, τι σύντημα ενώ εγγύησης ενδοκρινικού σύντημα λεζονάτη και θελήσει να μείνει αργότερα έγκυος. Έχουμε τα περιστατικά από την ενότητα της πλασία, είναι πάλι η ομάδα γνωστή του Κλωδιά και των υπολείπων που έχει δημοσιεύσει ανεπιθύμητη και καλά η εγκυμοσύνη σε. Σωστό. Οι περιστασιακές παραδικές δημοσιεύσεις πάντως αναφέρουν ότι ακόμα και αν έγινε ανεπιθύμητη εγκυμοσύνη υπόδιφωσφωνικά δεν υπήρξε πρόβλημα ούτε στη μητέρα ούτε στο έμβριο. Η λογική εδώ τώρα είναι ότι εδώ πρέπει να ενημερωθεί η ασθενής ότι εάν γεννήσει παιδί, επομένως επειδή η μετάλλαξη είναι ευτοσωματικός επικρατούντας τύπου 1 ή 4, το παιδί έχει 50% πιθανότητα να γεννηθεί με ατελείωση στο γέννηση. Όμως εδώ υπάρχει ήδη ένα θέμα ως προς αυτό. Και ως προς τη φαρμακευτική αγωγή, όπως λέτε. Μάλιστα. Θα τεθεί πιθανόν από την ασθενή σε ένα τέτοιο θέμα και το θέμα της προεπιθετικής ή ακόμη και το διασωαρίου. Δηλαδή αυτό. Γιατί δεν μπορούμε να στηρίξουμε αυτούς τους ανθρώπους. Δηλαδή να πεις. Δηλαδή υπάρχει δυνατότητα να το υπερκεράσει. Πρόκειται και αγωνιακή θεραπεία. Γιατί συζητάμε μόνο για. Υπάρχει ήδη μια προσπάθεια να γίνει αποδεκτή η διαδικασία μιας έναρξης μιας μελέτης, όπως σας το λέω ακριβώς. Υπάρχουν τεράστια θέματα βιοειθικής ως προς αυτό. Υπάρχει ήδη ένα θέμα που εγώ δεν το γνώριζα. Την πρώτη φορά που ο κ. Τουρής είχε καλέσει την κυρία Κόλια και δεν μπορούσα να κάνω αυτή την ερώτηση. Υπάρχει ένα θέμα άδειας που πρέπει να δώσει ο ασθενής όταν υποβάλλεται σε γενετικό έλεγχο. Εμείς ως κλινική θα πρέπει να ζητήσουμε από το εργαστήριο συγκεκριμένες μεταλλάξεις σε συγκεκριμένο γονίδιο. Η ασθενής πρέπει να υπογράψει ότι δέχεται να απαρθεί το γενετικό της υλικό για να ψαχθεί για αυτά τα γονίδια. Ναι, το κατάλαβα. Γεγονός που ενδεχομένως να αφήνει και έκθετο τον εργαστηριακό, ο οποίος μπορεί να ψάξει άλλο γονίδιο.
Για παράδειγμα, για αυτή τη γυναίκα, για σε αυτούς τους γονείς της, μας ζητήθηκε άδεια από όλους. Όταν υπάρχουν τέτοια θέματα για τη διάγνωση, φαντάζεστε για το θέμα της γονιδιακής θεραπείας, δυστυχώς απέχουμε ίσως πάρα πολύ από το να γίνουν όλες αυτές οι εργασίες. Προτείνεται όμως. Και φαίνεται ότι οι μελέτες της πειραματόζωα έχουν αρχίσει να δείχνουν λίγο πιο ενθαρρυντικά αποτελέσματα. Αλλά και αυτή είναι η λογική προσέγγιση. Ελπίζω να μην σας κουράσαμε, είμαστε ακριβώς και στους χρόνους μας.